Καλησπέρα στην παρέα, καλησπέρα Spartans, καλησπέρα Marines. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ακόμα live. Και σήμερα έχουμε το γελαστό παιδί, τον Ιορδάνη Σταυλά. Καλησπέρα Ιορδάνη. Ήμουν σίγουρος. Καλησπέρα τρανταχτήρης καρέκλας. Λοιπόν παιδιά, για να μην γελάμε μόνοι μας. Δύο λεπτά πριν ξεκινήσουμε, ο Δημήτρης πάλευε με την καρέκλα, αλλά μιλάμε πάλευε κυριολεκτικά για να τη σηκώσει. Τη έρχεται κάπου και τίδια. Δεν μπορώ, αλήθεια δεν μπορώ. Πάρτε το λίγο να ερεμήσω, δεν μπορώ. Λοιπόν, έκανε την εισαγωγή της συλλαχταριστρίας στροφεγγιά του Γαλαξία. Παρουσιάζουμε τον κύριο Γιώργο Σαματζή. Το Sam Sharon μας, τον gamer καλησπέρα μας, σας. Καλησπέρα σας. Που είναι ντυμένος σαν σοκολατένια πικολαμπίδα της Ανδρομέδας. Ρε άστα αυτά τα nickname τώρα, έλα. Έχουμε εκεί τον αρχισυντάκτη, γράφει ό,τι του κατέβει. Και να λες και εσύ. Παρουσιάσεις και τον άλλον. Λοιπόν, μια που είπες και αρχισυντάκτη, Αντώνης Τάχλιαμπούρης από το Xbox Power Your Dreams. Καλησπέρα, Αντώνη. Καλησπέρα σε όλη την παρέα. Αυτός τι είναι? Κάτι λέει παθιασμένη του Κρόνου. Ναι, παθιασμένη του μπιπ του Κρόνου. Δεν ξέρω, ο αρχισυντάκτης τα γράφει. Ωραία, φίλε. Λοιπόν. Και η αφέντο μου, τσουδουάρα μου, Δήμητρη Σωτηρίου, Τιγράκη. Εμένα πως με έχει? Κολλασμένη λιαχτίδα της Αφροδίτης. Για το λέει. Θα κάνουμε καινούρια gamer tags. Έτσι. Τώρα που το Forza έχει ελληνικά μπορούμε να το βάλουμε. Ναι. Έτσι. Έλα δώσε το σύνθημα να αρχίσουμε. Έλα. Δώσε. Spartans! Δικό σας. Έτσι, μπράβο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλή Τετάρτη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Υγιείς. Εμείς γελάσαμε. Ναι. Ήταν καλό, ήταν πολύ εκτονοτικό όλο αυτό. Δύο μέρες καλό, γελάμε με το Fall Guys. Και η καρέκλα του. Ναι. Και αυτό. Καλησπέρα στον Παύλο, ο οποίος αρχίζει και απειλεί τις pole position του Κυριάκου. Αισθητά. Ναι. Αισθητά της απειλή. Ο Κυριάκος στη δεύτερη θέση σήμερα. Γεια σου ρε Κυριάκα ρε. Είναι προς την σειρά. Έχει να καλύψει πολύ δρόμο ο Παύλος ακόμα για να σε φτάσει. Καλησπέρα στον Ανδρέα. Καλησπέρα στον Κωνσταντίνο. Καλησπέρα στον Ορφέα που δεν του μιλάω. Καθόλου. Ούτε εγώ. Το περίμενα. Ξέρει αυτός γιατί. Το περίμενα. Με πυρετό και διάβασμα μαθηματικά. Ξέρεις τι φταίει, Ορφέα, για όλο αυτό. Η φωτογραφία που σήκωσες και το τι άκουσες χωρίς να το ακούς. Σε ματιάσανε, Ορφέα μου, με το Warhawk. Σε ματιάσανε. Δεν βγάζεις τώρα τις φωτογραφίες. Στους καμένους, στους κατεστραμμένους. Ήταν εριστικότατος. Ήσουν εριστικότατος. Αλλά ο φίλε ήταν όντως φοβερή, ήταν πολύ ωραίο. Μακάρι να τα δούμε και στην Ελλάδα αυτά τα θέματα, τα πράγματα κάποια στιγμή. Ναι, πραγματικά. Για όσους δεν έχετε καταλάβει τι λέμε, ο Ορφέας ο Δούρβας ήταν στο Λονδίνο πριν λίγες μέρες και μας έστειλε μια καταπληκτική φωτογραφία, μάλλον πολλές καταπληκτικές φωτογραφίες, αλλά με τις σήκωσε και στο community. Ναι. Σήκωσε και στο community το παιδί. Και μας τρέχαν τα σάλια. Με το Warhawk του Halo και ήταν όντως τέρας. Ήταν ωραίο, φοβερό. Καλησπέρα στο Thunder Spinner, τον, γεια σου, Βασίλη. Τον πρωταθλητή από τη, ναι, πρωταθλητής. Έχει και μαθηματικά στον πρωταθλητή της Formula 1, του πρώτου πρωταθλήματος που διοργανώσαμε. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα στην ερωτική Κάρπαθο και στον Μερκούρη. Μερκούρης, καλησπέρα φίλε. Που μας λέει ξανθές νυχτερίδες. Μπήκε στο νόημα, μπήκε στο νόημα γρήγορα όμως. Καλησπέρα στον Τάσο, τον Real Mastera. Καλησπέρα φίλε Τάσο.
Καλησπέρα. Ποιος άλλος είναι, στον Άνταμ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στον πρόλογο. Μπράβο. Από το Twitch, μόνιμος κάτοικος Twitch. Πρόλογος, γεια σου Τζόνι. Το θέλεις το τρόπαιο, φίλε, εννοείται. Απλώς πρέπει να τελειώσουμε την Κυριακή για να μπορέσει να γίνει το χάραγμα και όλα τα λοιπά και να αποσταλείς τον χώρο σου όπου θα φωτογραφηθείς μαζί του και θα μας αποστείλεις τις φωτογραφίες, εννοείται, από το τρόπαιο. Αλλά αυτά είναι σε μεταγενέστερη, θα τα πούμε και πιο μετά στην εκπομπή. Λοιπόν, μαζευτήκαμε σήμερα για τα αυτά που παίρνεις με το φαράσι στο τέλος και ό,τι καινούριο έχει προκύψει. Εννοείται γυμνός, Βασίλη, εννοείται γυμνός. Εννοείται γυμνός. Έτσι, μπράβο, έτσι σε θέλω. Μισό λεπτό, λαμβάνω μηνύματα από το control. Ένα λεπτάκι, κάτι συμβαίνει εδώ, να το ρυθμίζω, ναι. Λοιπόν, μαζευτήκαμε που λέτε σήμερα εδώ για να πούμε ό,τι έχει απομείνει από τα event που είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα, να συζητήσουμε και ό,τι καινούριο έχει προκύψει. Επίσης, να ευχαριστήσουμε την Gameathlon για τη χορηγία των 5 διπλών προσκλήσεων που κληρώνουμε σήμερα σε 5 από εσάς για το διήμερο. Θα σας πούμε τη διαδικασία στην πορεία. Όποιος θα θέλει να συμμετέχει προς το τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση για τις 5 διπλές προσκλήσεις, όπου μπορείτε να πάρετε το φιλαράκι σας, το τέρι σας, τη γυναίκα σας, τον άντρα σας, δεν ξέρω εγώ ποιον θα πάρετε μαζί και να πάτε να δείτε και τις δύο μέρες δωρεάν όλο το event και να δείτε και από κοντά την αρχή μου τσουνάρα του άλλου πάνω, του Δημήτρη. Μην χάσετε μόνο, ε. Ναι, αυτό. Ο Τάσος λέει, δύο κύριοι επάνω είναι κοντά στα χρώματά μου άσπρο-γκρίζες νυχτερίδες. Α, για... ναι. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, έτσι. Καλησπέρα, το σχολιάζω εκείνη την ώρα, το ξανθώ, αλλά... Σήμερα τις έφτιαξε και καλλιτεχνικές, δεν έχετε παράπονο. Ναι, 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 αυτό σε μάρανε νυχτερίδα. Επειδή θα είμαι πιο κοντά στην κάμερα, ναι. Δεν είμαι κάτω δεξιά. Καλησπέρα στον Νίκο από Νιρεβέργη. Γεια σου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα πούμε για τις προσκλήσεις. Δημήτρη, καλωρίζει το μικρόφωνο, ρε. Το φιλαράκι σου τίποτα. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Εδώ οι υπόλοιποι εμείς, δηλαδή, η τριάδα. Πάει, τίποτα, τίποτα. Θες να αρχίσω. Πίσω σου κάτι μεγάλο έχει, έτσι, μια ωραία ταμπέλα 3D από το φίλο τον Αντώνη, το χορηγό της εκπομπής. Για που είπα και ναι, εγώ, okay. Για συνέχιση για τους χορηγούς. Για το Pixel Art Game Craft. Μπράβο. Εδώ λέει, εδώ. Ναι. Και το άλλο το... Ο Αντώνης. Με το φωτάκι, που το έχω ζαγάρωσε εδώ και καιρό, αλλά... Αυτό με το φωτάκι. Ναι. Από την κουκίδα design. Ναι, αλλά εσύ πήρες μικρόφωνο Xbox. Αυτά είναι hardware. Yes. Δεν πήρα, το δεν πήρα. Δεν πήρα. Πρόσεξε, δεν πήρα, ναι. Μου το στείλανε. Συγγνώμη, μισό. Όταν σου στέλνει κάποιος κάτι στο σπίτι σου από τη Microsoft με το σήμα του Xbox. Από το Microsoft Αμερική συγκεκριμένα. Μετά από χιλιάδες. Θα σου έλεγα τίποτα τώρα. Από χιλιάδες email που έστειλα εγώ. Αλλά ήταν πιο κοντά η Αθήνα να το παραλάβεις εσύ. Εντελώς τυχαία. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι. Πρώτη φορά του ξανασυμβαίνει. Ναι. Δήμα, πότε φορά έλαβες. Σήμερα. Σήμερα. Ναι, ναι, σήμερα. Μου ήρθε με ευχαριστήρια επιστολή. Με ευχαριστήρια επιστολή για Xbox Ελλάς. Ωραίο, ρε φίλε. Ωραίο, ωραίο. Είναι ωραίο, παιδιά. Εντάξει, και εμείς εδώ στην επαρχία. Τίποτα. Τίποτα. Λοιπόν. Είμαστε θα άλλη μια φορά. Θα μας δείξεις το καινούριο απόκτημα. Άλλη μια φορά που το καινούριο απόκτημα θα μας το δείξεις. Όχι. Την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα. Την άλλη εβδομάδα. Και θα κάνω και ένα βιντεάκι. Να το πούμε. Θα κάνω και ένα βιντεάκι, μια παρουσίαση στην ομαδική και μετά θα το δείξουμε και εδώ. Το κτίνος. Ήρθε το κτίνος. Ήρθε. Καλησπέρα στον Αφρά, καλησπέρα στον Νίκο. Ο Αφράς από Ολλανδία, Ναι, αν θυμάμαι καλά. Παναγιώτης από Ολλανδία. Νομίζω.
Μοιάζει Γερμανία, Ολλανδία, Σουηδία, ο άλλος, μαλάκα, πανευρωπαϊκό, ούτε το αυτό που κάνουν τώρα, το meeting του ΝΑΤΟ να ήμασταν σε μια φάση. Μπράβο, καλά θυμάμαι, καλά θυμάμαι. Λοιπόν, πάμε στη ροή της εκπομπής, αρχισυντάκτη του Κρόνου, πώς σε λένε τέλος πάντων. Έχουν μαζευτεί πολλά, σήμερα σκάσαν και οι επόμενες κυκλοφορίες του Ιουλίου. Είδα. Ναι, πήραμε την πρώτη μυρωδιά του Ιουλίου, τα οποία θεβέλασαν και άλλες προσθήκες. Ναι, έσκασε φυσικά η έκπληξη το Far Cry, το οποίο ναι, δεν το ξέραμε κανείς. Για δώσε λίγο τι μπαίνει, τι βγαίνει, τι έρχεται, τι δεν έρχεται. Λοιπόν, επί τη ευκαιρία, μιας και την προηγούμενη φορά συζητώντας δεν αναφερθήκαμε στις προσθήκες του Game Pass. Μιλάω για τις 16 έκτου που έγινε, παιδιά, χαμός. Πραγματικά δεν το περίμενα ότι θα είχε τέτοια ανταπόκριση τα χελονοντζάκια. Στις 16 έκτου που τι λέτε, να σε διακόψω λίγο, τα χελονοντζάκια ρίξαν από το top 10 το Halo, έτσι. Και επίσης παιδιά, είχε σήμερα update. Χαμός. Σήμερα είχε update τα χελονοντζάκια. Ναι. Ρίξαν από το top 10 το Halo. Το βγάλανε. Στο Twitter, τα Twitch πέφταν το ένα πίσω από το άλλο. Για δύο μέρες έπεφταν συνέχεια Twitch. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα πέσουν σίγουρα από το Fall Guys, παιδιά. Ναι, ναι. Λοιπόν, 16 έκτου που μπήκε τα χελονιτζάκια, το οποίο προκάλεσε πραγματικά πάταγο. Πραγματικά. Χθες το Shadowrun Trilogy, το οποίο περιλαμβάνει τα τρία παιχνιδάκια του Shadowrun. Για τους... Καλιά. Τι πράγμα? Τίποτα, στο Ηλία λέω, καλησπέρα, συνέχιση. Το Fall Guys βέβαια, το οποίο είναι μια κατηγορία από μόνο του, κυριολεκτικά. Είναι ένα viral παιχνίδι στο κομμάτι της ψυχαγωγίας, παύλα διασκέδασης και στις ομαδικής κόντρας, να το πω και έτσι. Έριξε το, έριξε το σερβερ, έτσι. Μπούκωσαν οι σερβερ, πραγματικά είχαν πολλά παιδιά θέματα με τη σύνδεση και με την online, να το πω και έτσι, σύνδεση τους... μεταξύ του. Συγκεκριμένα τους ευρωπαϊκούς σερβερς, γιατί δοκιμάσαμε χθες το βράδυ και παίξαμε Ιαπωνία-Αυστραλία χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι ευρωπαϊκοί είχαν κρεμάσει τελείως. Είχαν κρεμάσει οι ευρωπαϊκοί, είχαν κρεμάσει τελείως για μια μέρα. Πετάξανε κατευθείαν όμως, οφείλω να ομολογήσω, δύο patch. Κατευθείαν. Διορθώσανε, μικρά ήτανε, kilobyte ήτανε. Διορθώσαν πολλά πράγματα. Σήμερα που έπαιξα δεν είχα κανένα πρόβλημα γενικά. Και μέχρι την Παρασκευή που έχουμε το multiplayer, φαντάζομαι θα γίνει. Δεν ήταν μόνο δύο patch. Από το πρωί, επειδή το παρακολουθούσα το παιχνίδι, από το πρωί είχαν κάνει πάνω από 10 patch updates, δηλαδή μέσα από το παιχνίδι. Πάνω από 10. Ναι. Δηλαδή μετά τα 10 σταμάτησα να μετράω. No. Ήταν όντως, δηλαδή δουλέψανε άμεση σε χρόνο τετέ. Και βέβαια να δώσουμε και ένα τυράκι στο community, ότι την Παρασκευή θα έχουμε και το online το ομαδικό, το οποίο θα γίνει χαμούλης με το Fall Guys. Oh yes. Όσοι πιστοί προσέλθετε. Το Total War 3 Kingdoms, δωράκι για τους PC Game Pass, το οποίο το περίμεναν αρκετοί θα έλεγα. Εντάξει, τα Total War, η σειρά, τα παιχνίδια, παιδιά, είναι γνωστά στην PC gaming κοινότητα, δεν είναι χθεσινοί τίτλοι. Το Three Kingdoms αποτελεί μια προσθήκη δυνατή για το PC Game Pass. Το Tomori, το οποίο πάλι και αυτό σαν από το πουθενά ήρθε, δεν γνωρίζω σχετικά με το παιχνιδάκι, κάποια indie παραγωγή πρέπει να είναι, δεν το γνωρίζω. Αύριο, μεγάλες αφήξεις, δύο μεγάλες αφήξεις μάλιστα. Το FIFA 22, το οποίο μέσω του EA Play το απολαμβάνουμε και εμείς ή του Game Pass, γιατί πλέον EA Play και Game Pass είναι μία υπηρεσία, δεν το διαχωρίζουμε. Οπότε, Ultimate συγκεκριμένα. Ναι, οι ποδοσφαιρόφιλοι και εμείς να ετοιμαστούν και για πρωταθληματάκια, για τα σχετικά. Θα φτιάξουμε ομάδα ρε, Xbox Ελλάς, προ. Και θα πάμε από γάμα τοπικό σε... Ομέγα τοπικό. Πιο κάτω. Θα πάμε όμως. Το Naraka Play Point. Το Naraka. Έχει ήδη προεγκατεστηθεί. Αύριο το βράδυ, εγώ μπαίνω πάντως Naraka να το δω. Θα κάνω και stream το βράδυ. Και εγώ. Κατευθείαν multiplayer θα παίξουμε. Μα μόνο multiplayer είναι ρε.
Ναι ρε, δεν έχει... Battle Royale είναι. Mm. Αύριο επίσης έχουμε μια ανακοίνωση, αυτό εντάξει δεν αφορά προσθήκες και κυκλοφορίες, απλά αύριο έχουμε επίσημα την ανακοίνωση για την ημερομηνία κυκλοφορίας του Plague Tale Requiem, το οποίο θα είναι day one στο Game Pass, ό,τι ημερομηνία και να κυκλοφορήσει. Εγώ παιδιά το κόβω για τέλη καλοκαιριού, εκεί, το βλέπω πολύ κοντά. Τέλος πάντων, μακάρι ό,τι είναι, δεν ξέρουμε, αύριο θα ξέρουμε επίσημα την κυκλοφορία του. Εδώ θα έβγαζα μια κίτρινη κάρτα σε κάποιες φώτο που κυκλοφόρησαν κυρίως στο Twitter και έγιναν αναδημοσιεύσεις, να το πω και έτσι, το οποίο σύγχυσαν τον κόσμο. Όταν μιλάμε για τις κυκλοφορίες του Game Pass και γενικώς υπηρεσίες, τις διαχωρίζουμε ένα μήνα. Τώρα πιάσαν, κολλήσαν ας πούμε την κυκλοφορία του Ιουλίου, 1η Ιουλίου του Far Cry 5 με τις κυκλοφορίες του Ιουνίου. Γιατί είναι 1η Ιουλίου και καλά μάλλον το βάλανε. Εντάξει, αφορά κυκλοφορία του Ιουλίου, δεν είναι του Ιουνίου, δεν είναι τωρινή προσθήκη. Είναι θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Ναι, απλά εντάχει θα πω μόνο επιγραμματικά τους τίτλους, για την 1η Ιουλίου που είναι το Far Cry 5, 7 Ιουλίου επιτέλους ένα τένις στην υπηρεσία και μάλιστα νέα κυκλοφορία, όχι παλιό, το Match Point Tennis Championships. Εγώ παιδιά παίζω τένις. Εγώ παίζω τένις. Και εμείς θα παίξουμε τένις. 14 Εβδόμου το Escape Academy, 19 Εβδόμου το As Dusk Falls, το οποίο έχει το δικό του hype το παιχνίδι αυτό, το συγκεκριμένο. Περιμένει πολλοί κόσμος να το παίξει, ιδιαίτερο παιχνιδάκι αλλά ωραίο από ό,τι φαίνεται, καλή παραγωγή. Έπειτα στις 26 Εβδόμου το Immortality, αυτά από τις ήδη γνωστές κυκλοφορίες, παύλα προσθήκες που θα έρθουν στο Game Pass για το μήνα Ιούλιο. Ωραία. Mm. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είναι μόνο αυτά τα παιχνίδια. Είναι και άλλα που θα προσθεθούν. Από ό,τι φαίνεται πλέον η Microsoft έχει κάνει σύστημα ότι το χωρίζει σε δύο πακέτα τα παιχνίδια του Game Pass. Στο πρώτο 15ήμερο και στο δεύτερο 15ήμερο. Κάπως έτσι το έχει αναδιαμορφώσει. Χωρίς εκπλήξεις που τις πετάει έτσι στο... Βέβαια. Ωστόσο, στο άσχετο. Ναι. Ωστόσο, στις 30 Ιουνίου βγαίνουν από το Game Pass το FIFA 2020, ποσός μας ενδιαφέρει έρχεται το καινούριο, αύριο. Το Jurassic World Evolution, αυτό, εντάξει, βγήκε... Όχι, δεν είναι το παλιό είναι το Evolution. Το Evolution είναι το παλιό, ναι. Το 2 είναι που μπήκε τώρα. Το 2 είναι που μπήκε τώρα, ναι. Το οποίο βγαίνει το 1 στις 30 Ιουνίου. Το Last Stop και το MotoGP 2020. Το Last Stop, παιδιά, εύκολο χιλιάρι, άμα θέλετε και γρήγορο, όποιος θέλει να το για κυνηγάει τα achievement. Mm-hmm. Ευκολάκι είναι. Αυτά. Ωστόσο, μία μικρή αναφορά, η οποία είναι αξιοσημείωτη για τις προσθήκες τις πρόσφατες, ότι ήρθαν δωρεάν τα updates και τονίζω τη λέξη δωρεάν, ωραία. Τι φίλε, είπαμε οι άλλοι έχουν λεφτά και πληρώνουν, εμείς δεν έχουμε. Είμαστε τζαμπατζίδες. Είμαστε τζαμπατζίδες. Πασατζίδες είμαστε. Η Microsoft δεν θέλει κοσάρικα υπηρεσία. Δόξα τω Θεώ, τα updates εμείς θα παίρνουμε δωρεάν για το Resident Evil 7, το Biohazard, το Resident Evil 2, το remake και το 3 remake, το οποίο πήραν FPS boost, 4K, ray tracing, βελτιώσεις στον ήχο και όλα αυτά εντελώς δωρεάν. Ωραία. Και μια τελευταία προσήκη για να, δώσω και πάσα στο φίλο Δημήτρη για το Microsoft Flight Simulator, το οποίο ήρθε το Pelican, θα το πω και έτσι, ο οποίος είναι πιλότος πλέον σε Pelican ο Δημήτρης και μπορεί να μας πει και δύο λόγια για την εμπειρία του. Αυτά όσο αφορά παιδιά κυκλοφορίες και προσήκες στην υπηρεσιάρα μας. Όσον αφορά για το... Να προλάβω λίγο το chat, γιατί μετά θα το χάσω. Ο Τάσος, η χαρά των 80s και των 90s beat'em up fans και όχι μόνο τα νιτζάκια, ναι. Απλώς τα νιτζάκια δώσαν ακόμα ένα... και Cadillac και δεινόσαυρους να βάζανε, το ίδιο hype θα ήταν, εγώ πιστεύω. Ακριβώς. Μερκούρη, εγώ σου έχω πει 100 φορές, όσες φορές έχω μιλήσει, Xbox θα πάρεις για όλα τα άλλα εκτός από αυτό που λες. Μην αντιμιλάς. Στο έχω πει, Μερκούρη. Μην αντιμιλάς.
Λοιπόν, ο Στέλιος δεν άργησες, Στελάρα, δεν άργησες. Στελάρα, καλησπέρα. Ναι. Ο Τζον Τάχμη, όχι, το giveaway θα γίνει στο τέλος εκπομπής, Τζον. Προς το τέλος εκπομπής, γύρω στις 11 παρά. Metal and Rock Legacy, το καλύτερο. Καλώς το να. Το top ραδιόφωνο στο ίντερνετ για metal και rock μουσική, ο Παναγιώτης. Απίστευτος παρουσιαστής, απίστευτες εκπομπές. Εγώ ευχαριστώ γιατί έβαλες και το τραγούδι που ζήτησα. Ρώα του Salvation, Synthetic, Σίμον Κάρχας, εγγύηση. Αφρά, ναι, καλό καλοκαίρι με όλα αυτά που μπαίνουν όντως. Και εγώ σ' αγαπώ, Μερκούρη. Να πω και στο Twitch τον πρόλογο. Θα μπει και ο πρόλογος αύριο στο, να του στείλουμε invite, λέει. Να παίξουμε. Και θα μεθαύριο. Κάνει... Για το... Α, όχι, αύριο, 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 το... ναι, όχι στο να... live για αύριο. Με τον Αράκα, να αυτό. Ναι. Και θα κάνει και το review για το τένις, εννοείται. Είσαι ο επίσημος αθλητικογράφος του Xbox Ελλάς, Τζόνι, δεν το συζητάμε αυτό. Ό,τι έχει σχέση με αθλητισμό, δικό σου. Πες, Δημήτρη, τώρα για το Pelican που ήθελες να πεις. Λοιπόν, όσον αφορά για το Microsoft Flight Simulator, κάναμε ένα live... την πρώτη μέρα που βγήκε το update με το Pelican, μέχρι να βγάλω άκρη τι και πώς πετιέται αυτό το πράγμα, δεν ξέρω πόση ώρα πέρασε. Μόλις πήρα χαμπάρι ότι ήταν ένα κουμπί, γιατί έχει δύο ειδών πτήσεις, το πάνω κάτω μπροστά πίσω όπως σας το δείχνω και το free flight. Είναι λίγο δύσχριστο. Μου θύμισε πάρα πολύ πτήση ελικοπτέρου. Όπως και το ανέφερα στο ένα μικρό review που είχα κάνει. Και τελικά δεν βγήκα ψεύτης. Ανακοινώσανε τις επόμενες μέρες ότι στο μεγάλο update που θα γίνει τον Νοέμβριο στο Flight Simulator ότι θα έχουν επιπρόσθετα και ελικόπτερα. Οπότε ήταν ένα μικρό, μια μικρή γεύση πήραμε μέσω του Pelican για την πτήση ελικοπτέρων. Ο κουμελάκι σου δίνει μια απάντηση έτσι. Γι' αυτό γελάω. Όλη η δουλειά λέει είναι όντως ένα κουμπί αυτό που γράφει πάνω. Game. Άμα το πάμε έτσι, τις φορές που έχει πεθάνει ο Ιορδάνης στο You Died. Το disc room. Γιατί, συγγνώμη. Προχθές που έπαιζε. Δεν μάθατε καινούργιες λέξεις. Επιμορφωτικότατο ήταν. Φίλε, όμως είδες, άνοιξα πολλά δωμάτια, τα κατάφερα. Όντως. Τα κατάφερα. Άσχετα ότι ο μοχλός στράβωσε. Χθες το βράδυ έριχνα, εγώ δεν μπορούσα και να μιλήσω γιατί κοιμόντουσαν τα πιτσιρικιά. Που παίζαμε Fall Guys με τα παιδιά στο Xbox. Στραμπούλησα τα χέρια μου σε κάποια στιγμή. Δεν γινότανε. Εντάξει, το Disc Room που το βάλαν στο Game Pass και αυτό ήταν... δηλαδή θέλει συγχρονισμό εγκεφάλου με δάχτυλα, το οποίο δεν το έχω. δεν είναι. Δηλαδή, και πώς πέρασα τόσες πίστες και αυτά, ήταν ηρωικό για μένα. Ηρωικό. Αλλά... είναι παιχνίδι που είναι για νεύρα, ρε παιδί μου. Θέλει εκεί, θέλει grind και θέλει να το προσπαθήσεις. Τώρα που είπαμε λοιπόν, για μεγάλα updates σε γνωστούς τίτλους, συνεχίζει, όπως το Flight Simulator. Ναι. Εχθές πήρατε χαμπάρι, ήρθε το update στο Forza Horizon 5. Θα μας πεις, Ιορδάνη, εσύ γι' αυτό? Βασικά, ναι, σήμερα σηκώσανε και τα... πώς το λένε... έλα, κόλλησα τώρα, τα patch notes. Πρεκύκλωμα είναι αυτό. Δεν είναι τίποτα. Όχι, με τον Αντώνη γελάω. Ναι, βάλαν και τα patch notes. Κοιτάξτε, αυτά που ξεχώρισα εγώ στο Forza τώρα, γιατί έπαιξα και σήμερα, ήταν co-op story πλέον. Μπορείς να κάνεις το story co-op, όχι solo, όπως ήταν πριν. Φυσικά τα ελληνικά, το οποίο
για αυτούς που δεν ξέρουν καθόλου αγγλικά, είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Ναι. Η αλήθεια να λέγεται ότι θέλει βελτίωση. Ναι, είναι λίγο δύσχριστο. Η μεταγλώτηση στα ελληνικά. Εγώ έλαβα ένα email σήμερα στους insider, όσοι ήταν insider και είναι από Ελλάδα, ότι έχουν δηλώσει να δώσουν feedback για τα ελληνικά στο παιχνίδι, και θα ασχοληθώ αρκετά ώστε κάποια πράγματα που είδα στο μενού να τα στείλω με τις σωστές λέξεις, πώς θα ήταν σωστά τα ελληνικά, και ελπίζω να ακούσουν όσοι ασχοληθούν, όσοι insider είναι στην Ελλάδα και έχουν λάβει το email, γιατί θα κάνει καλό και θα δείξει και ένα feedback ότι κοίτα, είμαστε εδώ και υπάρχουμε. Okay. Και το τρίτο που το περίμενα πώς και πώς, το future και έλεγα πάντα γιατί δεν υπάρχει, ήταν το φίλτρο το duplicate που έμπαινα στα αυτοκίνητα μέσα, αυτοί ειδικά που έχουν πολλά, και δεν μπορούσαν να φιλτράρουν ποια έχουν διπλά, τριδιπλά, ώστε να μπορέσουν να τα πουλήσουν ή να τα χαρίσουν ή οτιδήποτε. Και φτιάξαν και πολλά bug που είχε το παιχνίδι. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι κέρδισα το Eliminator για να πάρω το τελευταίο achievement, έτσι. Αυτό είναι δικό σου θέμα όμως. Παρεμπιπτόντως, ο Στέλιος ο Παντελάκης ψάχνει παρέα για το Eliminator. Ναι, το απάντησα του Στέλιο ότι δεν γίνεται με κομβόι το Eliminator, δυστυχώς. Και εντάξει, είναι και φυσιολογικό για να μην το κάνεις exploit το παιχνίδι. Το ράδιο είναι εκεί χαλασμένο μόνιμα, δεν αλλάζει σταθμό. Ανοίγει και κλείνει μόνο, είναι το παλιό με την κασέτα. Και φυσικά τα Hot Wheels, τα οποία πότε έρχονται, Δημήτρη? Hot Wheels, τον Ιούλιο. Τον Ιούλιο, έτσι. Τα οποία θα τα τιμήσουμε, εννοείται. Καλά, εντάξει. Αυτό που λέει ο Τάσος, μακάρι να είναι αυτή η αρχή για να τα δούμε και στα υπόλοιπα παιχνίδια τα ελληνικά. Ναι, όντως. Κάθε αρχή έχει το νόημά της, να το πω και έτσι. Ναι. Πιστεύω ότι δεν είναι τυχαία η άφιξη του Forza ή η εξελινισμένη. Κοίταξε, στο Forza εγώ βλέπω ότι πάνε και δοκιμάζουν οτιδήποτε θέλουν να προσθέσουν σε παιχνίδια. Το δοκιμάζουν στο Forza, βάλανε την νοηματική. Ναι, που επίσης ήταν πολύ καλή κίνηση. Ναι, βάλανε πολλά πράγματα στο Forza. Βάζουν τις γλώσσες τώρα, δεν βάλανε μόνο τα ελληνικά, βάλανε πολλές σκανδιναβικές. Πολλές γλώσσες. Σουηδικά, από τη Δανία, νορβηγικά. Βάλανε πολλές γλώσσες τώρα, οι οποίες είναι πιο χαμηλές αγορές, να το πω έτσι, όπως και τα ελληνικά. Αυτό κάτι σημαίνει. Μακάρι να το δούμε και αλλού, να δούμε με υπότιτλους, γιατί παιδιά, εντάξει, πέρα από την πλάκα, δεν μιλάνε όλοι αγγλικά, δεν καταλαβαίνουν όλοι αγγλικά. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν να παίζουν και να μπορούν να τους είναι πιο εύκολο, έτσι. Όπως πολλά παιδάκια, ας πούμε, είναι... πολλά παιδάκια που παίζουν το Forza Horizon και δεν καταλαβαίνουν παιδιά, πολλά αγγλικά. Ξέρουν κάποια αγγλικά από το σχολείο που κάνουν, αλλά όχι σε τέτοιο μεγάλο επίπεδο που γνωρίζουμε οι περισσότεροι μεγάλοι. Πάντα είναι καλό να υπάρχει επιλογή και ας μην τη χρησιμοποιήσεις ποτέ. Ακριβώς. Αυτό λέγαμε πάντα. Ας υπάρχει επιλογή και ας μην τη χρησιμοποιήσεις. Ναι, ναι. Έτσι. Είναι. Και ο Στέλιος περιμένει και τον GPS να σου λέει στρίψε δεξιά. Αφού έχει περάσει τη στροφή 100 μέτρα. Προλόγε, όντως η νοηματική είναι τεράστιο respect για τη Microsoft. Και παιδιά, επειδή το έβαλα. Δεκαετίες τώρα. Όχι το τώρα. Ενεργοποίησα για να δω τώρα. Το ενεργοποίησα στο παιχνίδι για να δω πώς φαίνεται. Βγαίνει το παραθυράκι στο πλάι. Και φίλε, σου δείχνει με νοηματική το τι λένε, το διάλογο. Είναι φοβερό πράγμα. Είναι φοβερό. Βασίλη, για τα Hot Wheels. Περίμενε λίγο για να απαντήσω στον Eliminator. Στο Βασίλη για το Eliminator. Έχω δοκιμάσει οποιαδήποτε ώρα και στιγμή μπορείς να φανταστείς. Έχω διαβάσει οποιοδήποτε οδηγό μπορείς να φανταστείς για το πού να κάνω spawn και να πάρω το παιχνίδι. Υπάρχει ένα πρόβλημα στο Eliminator. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι το ping. Βλέπω τύπους οι οποίοι πριν αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση από τον τελευταίο κύκλο να έχουν ήδη ξεκινήσει προς το σημείο που είναι ο τερματισμός τουλάχιστον 3 δευτερόλεπτα νωρίτερα από μένα. Δεν μπορώ να δώσω άλλη λύση σε αυτό. Άστο, είναι σπασμένο.
Σάμε, δεν ξέρω, θα την βρω. Με την οπτική είχες τέτοιο πρόβλημα? Όχι ιδιαίτερα. Όχι ιδιαίτερα. Εντάξει, είναι απειροελάχιστο. Θα το πάρω. Το achievement θα το πάρω. Ο κόσμος να χαλάσει. Θα το πάρω. Απλώς θα δω πώς θα το πάρω. Δεν ξέρω. Το έχεις πάρει και νωρίς. Δεν στο έχει δώσει απλά. Ήταν μπαγκαρισμένο το achievement. Ακριβώς. Όταν βγήκε το παιχνίδι. Νίκη το πήρα τη δεύτερη μέρα. Απλά είχε bug. Ναι. Ούτε τώρα με το update το δώσανε? Όχι, όχι. Δεν του το δώσανε, όχι. Όσον αφορά και τα Hot Wheels που είπες προηγουμένως, βάζουν επιπλέον και μαγνητικές πίστες. Το οποίο εκεί πέρα ξεφεύγει τελείως το θέμα στη φαντασία τι πρόκειται να δούμε, έτσι. Ειδικά μαγνητικές. Νεροτσουλίτρες είδα, ναι. Συν μαγνητικές. Το οποίο σημαίνει ότι πηγαίνεις ανάποδα. Άμα είδες κάνα δύο φωτογραφίες που το έχουν δείξει, δείχνει αυτοκίνητο ανάποδα. Μπορεί να είναι και από την ταχύτητα να. Όχι, όχι, όχι. Μαγνέτικ. Ναι, μαγνέτικ. Α, το γράφει. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Καλησπέρα στον Εφάν 83 με το πανέμορφο εικονίδιο που έχει. Καλησπέρα. Ο Αντώνης, ο Προέδρος, τι λέει? Είναι και μερικοί που παίζουν φένα και σε τρακάρουν και δεν καταλαβαίνουν ούτε στα ελληνικά. Τι εννοείς? Για ποιο μιλάς, δεν ξέρω για τώρα μιλάς. Ο Τσακ, Fate of Atlantis, το έπαιξα με ένα λεξικό από δίπλα και έμαθα καλά με το Monkey Island. Τι παιχνιδάρες είπες τώρα, ρε Τσακ. Ναι. Ειδικά ναι, το Monkey είστε, Island. Στη σχολή μας. Εντάξει, ο Tripwood, ο Guybrush Tripwood, είναι από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες. Λατρεμένο Monkey Island. Καλησπέρα στο Good Job Mano, καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε. Ξεχνάμε ότι τα περισσότερα adventure που παίζαμε πιτσιρικάδες, όσο και αγγλικά και να πηγαίναμε φροντιστήριο, δεν τα ξέραμε. Οπότε είμαστε με το λεξικό δίπλα για να πέρα από το φροντιστήριο, να το παίξουμε. Ναι, εγώ έμαθα πάρα πολλά αγγλικά από games. Όχι αγγλικά, βασικά αργό. Ξέρεις, διαλόγους και τέτοια. Όχι για αγγλικά. Φράσεις. Λέξεις, ναι, φράσεις. Δεν, ειδικά... γιατί όλα, ειδικά τα point and click adventures ήταν με, δηλαδή φώτιζες με τον pointer και σου έλεγε το αντικείμενο, την ονομασία του, ή έπρεπε να παρακολουθείς το παιχνίδι διαβάζοντας τους διαλόγους και να μπορείς να προχωρήσεις. Ναι. Αυτά δεν ήτανε... Ειδικά με το laser shoot, Larry, τι μάθαμε. Καλά, για τα command line adventures δεν το συζητώ. Που έλεγες go there, open door, open box. Ο Ορφέας λέει τα μεγαλύτερα νέα της εβδομάδας για μένα ήταν το remake του Crisis Core που έρχεται και σε εμάς. Ναι, το ναι. 7 το remake δεν έρχεται, αλλά έρχεται το Crisis Core. Είναι αυτά τα κλασικά, ρε φίλε, εντελώς θεωρώ χαζό το timed exclusivity γενικά. Και το θεωρώ χαζό από τρίτες εταιρείες, δηλαδή ότι δεν είναι Microsoft Studio ή της ανταγωνιστικής πλατφόρμας Studio, το οποίο παρεπιπτόντως αυτή η κατάρα που σας είπα συνέβη σήμερα σε πάρτι με τον Μαξτάκη και τον Στέλιο, που αναφέρθηκε το όνομα της ανταγωνιστικής πλατφόρμας και κράσαρε το παιχνίδι. Κράσαρε επιτόπου το παιχνίδι. Μην την πεις. Εντάξει, παιδιά, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Καλησπέρα στο Φώτη. Το Fall Guys, όχι, παίζει κανονικά. Φώτη παίζει. Έφτιαξε. Ναι, ναι. Έφτιαξε, απλά αν σου κολλάει κάποιο σερβερ που έχεις επιλέξει, απλά άλλαξε σερβερ. Ναι. Σερβερ. Δηλαδή, ναι. Από Ευρώπη πήγαινε Ασία, ξέρω εγώ. Ο Τάσος τη λέει, εγώ ήμουν με το τετράδιο και το μολύβι δίπλα για να φτιάχνω χάρτες στα παιχνίδια ιδιαίτερα. Ναι, άλλο αυτό με τους χάρτες, όντως. Ή περιμέναμε πώς και πώς το Pixel που έβγαινε εκείνη την εποχή, γιατί δεν υπήρχαν μετά τα υπόλοιπα που βγήκανε. Το μοναδικό που έβγαινε εκείνη την εποχή ήταν το Pixel. Περιμέναμε πώς και πώς να δούμε χάρτη μέσα από Adventure για να το προχωρήσουμε το παιχνίδι. Και τώρα που είπες Pixel, θεϊκό το όνομα, Τσουρινάκης. Ανδρέας Παρασκευάς Τσουρινάκης. Ναι. Ο οποίος ήταν, τι να πω, ο μέντορας στο θέμα Adventures. Ναι, ναι. Ναι, Ορφέα, και εγώ πιστεύω ότι θα έρθει και σε εμάς. Δεν...
Αυτό που είπανε είναι ότι ανανεώθηκε από πλευράς της ανταγωνιστικής πλατφόρμας το Time Exclusivity και ότι τα δύο επόμενα μέρη θα είναι PS4 Exclusive. Τελεία. Αυτό είπανε. Για να κλείσουμε το κεφάλαιο, επειδή Square έχει κουράσει πάρα πολύ, έχει χάσει και πολύ χρήμα η ίδια, άνευ λόγου και αιτίας, το Exclusivity, το Time Exclusivity, το πρώτο πακέτο να το πω και έτσι, έχει και κλείσει εδώ και ένα χρόνο. Ένα χρόνο το παιχνίδι ήταν χωρίς ανανέωση του Exclusivity, έχανε χρήματα δικαιωμάτων η Square, δεν την ενδιέφερε, εκτός αν την τροφοδοτούσε κάποιος άλλος από πίσω, δεν ξέρουμε, ούτε ονόματα λέμε. Εν πάση περιπτώσει, το παιχνίδι είχε μείνει στον αέρα, δεν το κυκλοφορούσε πουθενά αλλού. Ερωτήσεις που τις έκαναν σε διάφορα forums, ουδεμία απάντηση δεν έδινε και ξαφνικά βρέθηκε να ανανεώνει μετά από ένα χρόνο που είχε λήξει το συμβόλαιο, να ανανεώνει το exclusivity. Άλλα και άλλα της Παρασκευής στο γάλα. Ένα είναι αυτό με τη Square Enix και το άλλο είναι με το Kena, το οποίο έχει λήξει το exclusivity, το time, το μερικών μηνών που ήταν για την ανταγωνιστική πλατφόρμα. Και σε ερώτηση που έκαναν στους developers του παιχνιδιού ήταν, θα το βγάλετε ξέρω τώρα και PC, ξέρω εγώ και Xbox, αυτά. Λέει, θα αφήσουμε λέει, το παιχνίδι να ξεκουραστεί λίγο και μετά λέει, βλέπουμε. Χάνει λεφτά και λέει... Είναι βρε, ζημάτι είναι, να το ξεκουράσεις. Θα βιάξουν τσουρέκια. Ναι, δεν ξέρω. Ο Φώτης λέει όταν μου βγάζει τον κωδικό να μπω στο Epic Games Activate δεν μου βγάζει το Xbox. Δεν ξέρω, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Φώτη, δες λίγο με τους κωδικούς και αυτά και παίζει κανονικά το παιχνίδι άνετα, χωρίς κανένα πρόβλημα πλέον. Έπαιζα σήμερα σχεδόν όλο το μεσημέρι και τώρα πριν κλείσουμε έπαιξα. Παίζει κανονικά. Και εμένα οι πιτσιρικάδες μου παίζαν όλο το μεσημέρι, ναι. Με τους δύο λογαριασμούς, κανένα πρόβλημα. Έλα, Ορφέα, Dragon's Dogma, η κραυγή σου ακούστηκε μέχρι εδώ στη Ρόδο. Ναι. Έλα, ακούστηκε η κραυγή σου μέχρι εδώ στη Ρόδο ακούστηκε. Από το Λονδίνο που ήσουν για το Dragon's Dogma. Έλα, πες τα, αποκαλύψου τώρα, έλα. Λοιπόν, πάμε, το καλύψαμε αυτά. Στο άλλο νέο το οποίο δεν αναφερθήκαμε, αν και ενώ είναι πολύ ωραία κίνηση, έχει μέσα 2-3 εκνευριστικά στοιχεία. Είναι το Design Lab. Το οποίο άνοιξε στην Ελλάδα, άνοιξε στα ελληνικά, άνοιξε κανονικά, μπορείς να παραγγείλεις το controller σου τα πάντα. Αλλά όπως πάντα σε αυτή τη χώρα, ρε παιδί μου, δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει πια με τους φόρους, με τα τελωνία, δεν ξέρω τι γίνεται. Τρώμε και ένα παπάκι, καπέλο. 22 ευρώ στο κεφάλι. Παπάκι, ναι, αλλάξε το κάπα. 22 ευρώ στο κεφάλι για μεταφορικά. Ενώ από οποιοδήποτε άλλο store και αν παραγγείλεις, δεν έχει μεταφορικά. Τα οποία τα κλειδώσαν όμως τα άλλα store, δεν μπορείς να παραγγείλεις από αλλού. Μόνο πλέον από... δεν μπορείς να παραγγείλεις, ναι. Από Ιρλανδία που ψώνεις εγώ, πλέον δεν μπορώ να ψωνίσω. Και αυτό που λες για τα μεταφορικά δεν είναι ακριβώς μεταφορικά, είναι τελωνιακά. Ναι, είναι τελωνιακά. Anyway, εμείς σαν Xbox Ελλάς έχουμε στείλει ερώτημα επίσημα για να πάρουμε μια επίσημη απάντηση για ποιο λόγο γίνεται όλη αυτή η χρέωση. Γιατί δεν γινόταν πριν να παρέγγειλνα από Ιρλανδία, από Γαλλία ή από Γερμανία και να μου ερχόταν με δωρεάν μεταφορικά, σε εισαγωγικά του μεταφορικά, και τώρα που άνοιξε το επίσημο στην Ελλάδα να τρώει ένα 20 ευρώ στο κεφάλι. Χωρίς λόγο και αιτία. Και να βγαίνει πιο ακριβά τελικά από ότι το παίρναμε. Ρε φίλε, μου βγαίνει 90 ευρώ. Ναι, βάζεις άλλα 30 ευρώ, ναι. Και παίρνεις το Elite. Και το Elite. Χωρίς να κάνεις πολλές προσθήκες. Χωρίς να βάλεις πλαστικά, μελαστικά, trigger, τίποτα. Μανώ, ναι, έρχεται από Αγγλία, okay. Όταν παρέγγελνα από Ιρλανδία, από Γαλλία, δηλαδή από Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί δεν τα βάλα να έρχονται από εκεί, ρε φίλε, και να μην τρώμε το 22 ευρώ το κεφάλι, 28 που έβαγες εσύ. Εμείς στείλαμε ένα επίσημο ερώτημα. Περιμένουμε να μας απαντήσουν επίσημα για ποιο λόγο γίνεται αυτό και αν γίνεται κάπως να αλλάχτεί, γιατί είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία. Δηλαδή να θέλουμε να στηρίξουμε, να πάρουμε ένα χειριστήριο, να το φτιάξουμε, να το ράνουμε,
Εμένα, παιδιά, με τράβηξε πίσω τώρα αυτό το 30, το 20 διάριστο κεφάλι. Μα παίρνω το Elite με 119. Απλά. Και από Ελλάδα. Και από Ελλάδα. Και από Ελλάδα. Και όχι 90 ευρώ για το απλό το χειριστήριο. Επειδή έχει τη θάραξη ή οτιδήποτε πάνω. Αν μου το δίναν στα 70 και στα 80, να πω εγώ, με, να γράψω και πάνω ό,τι θέλω, ναι, και να το φτιάξω όπως θέλω. Custom θα τα δίναμε, ναι. Ναι, θα το δίναμε. Οκ. Okay. Ένα 80 max. Αλλά όχι κατοστάρικο. Για ποιο λόγο. Anyway. Είναι μια αρχή. Ελπίζουμε να βελτιωθεί. Είμαι στη φάση, δηλαδή, μέχρι και να ξεκινήσω πετήσεων, γιατί το έκλεψα από τους φίλους από την ανταγωνιστική πλατφόρμα. Να μαζέψω υπογραφές. Να μας να καταργηθεί το 22 ευρώ. Να καταργηθεί το 22. Τουλάχιστον αυτό θα έχει και νόημα, ρε φίλε. Όχι να κυνηγάω τον Kojima γιατί θα βγάλει παιχνίδι για το Xbox. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Λοιπόν, επειδή το ανέφερε ο Ορφέας για το xCloud, έγινε άλλη μια ανακοίνωση για το xCloud, Αντώνη, ότι πλέον δεν θα είναι μόνο το Game Pass, αλλά όλη σου η βιβλιοθήκη, έτσι. Mm-hmm. Ο καθένας θα μπορεί να έχει πρόσβαση στην βιβλιοθήκη των παιχνιδιών του όλων, εφόλης σύλλης δηλαδή, και όχι μόνο στις Game Pass προσθήκες. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι, παιδιά, ανά πάση στιγμή μπορείς να παίξεις όποιο παιχνίδι έχεις στο σπίτι σου προεγκατεστημένο και τα σχετικά, παντού. Και όταν λέμε παντού, παντού. Το xCloud πλέον έχει πρόσβαση παντού. Τώρα, εντάξει, στο κομμάτι Ελλάδα είναι λίγο πονεμένο. Σιγά σιγά. Ναι. Εντάξει, στην Ελλάδα το μόνο μπορούμε να κάνουμε να παίξουμε απομακρυσμένα μέσω της εφαρμογής xCloud από το κονσόλα μας. Mm-hmm. Ναι. Τάσο, σχετικά με τα χειριστήρια που έχουν εξαφανιστεί, έβγαλε ανακοίνωση επίσημα η Microsoft. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην αγορά. Ο λόγος είναι ότι έγινε μια έκρηξη ζήτησης από τους χρήστες των PC για τα χειριστήρια. Δεν περίμεναν στην ουσία την τόσο μεγάλη ζήτηση και δεν είχαν προειδεάσει για την κατασκευή. Έβγαλε επίσημα ανακοίνωση ότι ήδη, λέει, δουλεύει πάνω σε αυτό και με τους κατασκευαστές και με τους retailers, ώστε να φτιαχτεί η διαθεσιμότητα. Επίσης έβγαλε ένα post και ήθελα να γράψουν από κάτω όσοι θέλανε από ποιες, σε ποιες χώρες υπάρχει το πρόβλημα και που έχει παρατηρηθεί και έχει γίνει χαμός, γιατί σε όλη την Ευρώπη υπάρχει πρόβλημα. Σε όλη την Ευρώπη. Αλλά το μπαμ έγινε για να γίνει αυτή η ανακοίνωση σχετικά με τη διαθεσιμότητα που υπήρχε στην Αγγλία. Εκεί ξεσηκώθηκαν και κατευθείαν ταρακουνήθηκε το σύμπαν και έκανε αυτή την ανακοίνωση η Microsoft. Ας ελπίσουμε ότι θα γίνει κάτι και θα διορθωθεί και το και αυτό είναι και λογικό, το διαθεσιμότητα. Είναι λογικό γιατί οι περισσότεροι που έχουν PC και δεν έχουν Xbox εκμεταλλεύονται τη δύναμη του PC Game Pass. Ναι. Και ναι, το ναι. Πόσο εύκολα είναι συμβατό το χειριστήριο, έτσι. Ακριβώς, οπότε σου λέει μπαμ μπαμ, τελείωσε. Το βγάζω από το κουτί και είμαι έτοιμος. Λοιπόν, και μια που μου το έστειλε τώρα, Αντώνης, το ξέχασα, συγγνώμη. Σήμερα έγινε ένα περίεργο σκηνικό για μένα. Ήταν λίγο έτσι, πώς το λένε, σουρεάλ η φάση. Κυκλοφορούσα στην πόλη με την μπλούζα του Xbox Ελλάς, πήγα να ψωνίσω κάτι πράγματα, τέλος πάντων, και σε κάποια στιγμή άκουσα δύο φωνές από μακριά να φωνάζουν Sleeping Mule. Τι έγινε, λέω. Ποιος φωνάζει, λέω, Sleeping Mule, λέω μέσα του. Λέω, τι έγινε. Και θέλω να ευχαριστήσω τα... Είναι δύο μικροί φίλοι, είναι ο Στράτος και ο Γιώργος. Είναι στην ηλικία περίπου των 11-12 χρονών. Οι οποίοι μας παρακολουθούν αλλά δεν γράφουν, ντρέπονται, δεν ξέρω, και θέλω να τους, θέλω να τους ευχαριστήσω. Μου ήταν πολύ με, πώς το λένε, ήταν λίγο σοκ για μένα, τώρα ξέρεις, Sleepy Mule, ποιος μου φωνάζει Sleepy Mule, φίλε, και είπα να πω τα ονόματά τους, εδώ από τη Ρόδο είναι τα παιδιά, να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ και που παρακολουθούν, έστω και ας μην γράφουν. Ευχαριστούμε. Είναι όμως οι Xboxάδες.
Είναι Xboxάδες, ναι, και με χαρά να τους δω και στο Xbox. Μου δώσανε τα παιδιά το Game Tag τους, να τους κάνω ad για να παίζουμε και μαζί. Φυσικά πάντα με την... Ωπα, μισό Telefunken, ρε, Telefunken. Γενικώς, παιδιά, υπάρχει δισογραφία, υπάρχει κινητικότητα, ακόμη και καλοκαίρι που είναι, να το πω και έτσι, που τα πράγματα γενικώς, γενικώς ανέκαθεν ήταν πιο ήσυχα, υπάρχει υλικό, δίνει συνέχεια υλικό η Microsoft, δουλεύει πάρα πολύ την πλατφόρμα και με τις υπηρεσίες, πάρα πολύ, και με το θέμα των κονσολών, event στην Ιαπωνία και στην Ασία, τα οποία ενημερώνουν τους κατόχους του Xbox, να το πω και έτσι, και όλους τους ενδιαφερόμενους, οι οποίοι θέλουν να μπουν στην υπηρεσία στο Game Pass, τους δημιουργεί mini events, τα οποία μπορεί ο καθένας να πάει να δει σε PC και να παίξει με τα παιχνία, να δει τη βιβλιοθήκη, τι του προσφέρει η υπηρεσία, πράγμα το οποίο μαζεύει κόσμο. Όπως λένε, συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές εκπομπές. Χτυπάνε και τα τηλέφωνα. Λοιπόν, για να το κλείσω, γεια σου Στράτο, γεια σου Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε στην παρέα μας. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Με φωνάξουν Χάνσελ και Γκρέτελ, ναι, εκεί υπάρχει θέμα. Τάσο. πηγές να πεις για τα gamer tag τους και προφανώς ναι, ναι, με τη συγκατάθεση των γονιών, έτσι. Αυτό, ναι, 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 με τη συγκατάθεση των γονιών τους. Για να μην ξεχαστούμε. Ναι, πάντα, πάντα. Γιατί εντάξει, έχουν γίνει και περιπτώσεις να μας. Δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Σαμ, με τον πιτσιρικά που έπαιζε. Ναι, ναι, ναι. Μας έστειλε μηνύματα ο πατέρας του γιατί δεν κερδίζει ο μικρός και γιατί δεν κάνει ο μικρός και δεν ξέραμε τι να απαντήσουμε. Τέλος πάντων. Στο Apex ήτανε. Στο Apex. Ναι. Στο Apex. Το Apex. Παιδιά, το τι άκουσα, όπου εκείνη, δεν εξαρτάται το αν θα κερδίσει ο μικρός από εμένα ή από εσένα, αλλά από τον ίδιο. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, απίστευτα μηνύματα. Εντάξει, υπάρχουν και αυτά. Λοιπόν, πάμε στο project. Hey, γιατί κλαίει ο μικρός, καλά λέει ο Τάσος. Τάσο, ακριβώς, ακριβώς είσαι to the point. Είσαι to the point. Πάμε για το project Morecroft. Σαμ. Oh, yes. Ναι, μωρέ, και δεν πάμε. Για πείτε, τι είναι αυτό το καινούριο project. Θα πείτε. Αντώνη, πες. Παιδιά, είναι το project το οποίο ανακοινώθηκε πριν μερικές εβδομάδες, να το πω και έτσι. Βέβαια, είναι σε εξέλιξη εδώ και μήνες, γιατί δεν, τα project δεν ξεκινάνε από τη μία μέρα στην άλλη. Απλά μου έκανα απίστευτη εντύπωση η ταχύτητα η οποία... δουλεύουν όλο το κομμάτι αυτό. Δηλαδή η Microsoft δεν σταματάει ούτε λεπτό, αυτό που έλεγα και πριν. Να έρθω να συμπληρώσω εδώ με το Project Moorcraft, το οποίο είναι η εξής νέα προσθήκη, ότι θα δίνονται demo των παιχνιδιών επικείμενων κυκλοφοριών και όχι των ήδη παιχνιδιών που έχουν προσθεθεί, εννοείται, γιατί δεν θα υπήρχε λόγος να συμβεί κάτι τέτοιο. Παιχνίδια τα οποία έχουν ανακοινωθεί που θα κυκλοφορήσουν μελλοντικά, τόσο μικρές κυκλοφορίες όπως από τα πακέτα του ID Xbox, όσο και μεγάλες κυκλοφορίες παιχνιδιών, πρωτοκλασάτα δηλαδή και indies παιχνίδια, θα δίνονται demo στην υπηρεσία δωρεάν, εννοείται, και όλο αυτό το πακέτο το έχει αναλάβει Microsoft, τη χρηματοδότησή του, δηλαδή άτομα τα οποία θα δεσμεύονται από τις εταιρείες για να δημιουργήσουν αυτά τα demo στην υπηρεσία, θα τα χρηματοδοτεί η Microsoft. Τεράστια κίνηση, γιατί θα έχουμε τη δυνατότητα να παίξουμε το παιχνίδι, να το δοκιμάσουμε αρκετά πριν κυκλοφορήσει. Εντάξει, απάντηση ήταν, Αντώνη. Τι πράγμα? Απάντηση ήταν. Είναι απάντηση, κάτι παραπάνω, ναι, από απάντηση, γιατί θα έχεις το δικαίωμα να δώσεις και feedback πίσω. Ναι, στην ουσία θα είσαι ένας mini tester. Αλλά είναι αυτό που λέγαμε. Μην ξεχνάμε. Είναι αυτό που λέγαμε. Περίμενε λίγο, Δημήτρη. Είναι αυτό που λέγαμε, ότι εφόσον και η ανταγωνιστική πλατφόρμα κάνει κάτι. Ακριβώς. Βοηθάει και τη δικιά μας πλατφόρμα, δηλαδή τα trials που το έβγαλε αυτό. Τώρα στο Game Pass έρχεται με τη μορφή demos και μας δίνει κάτι που δεν είχαμε. Πες, Δημήτρη. Έτσι κι αλλιώς, μην ξεχνάμε ότι μέσω των insiders
μας έδινε αυτή τη δυνατότητα, όχι βέβαια σε πολλούς τίτλους, όχι, αλλά μόνο σε μεγάλους και δικές τους παραγωγές. Ναι, και γεια σου Γιώργο, καλησπέρα. Μπορούσαμε να δώσουμε feedback το τι συμβαίνει με το παιχνίδι, αν υπάρχουν bugs ή όχι, αν είμαστε ευχαριστημένοι, τι μας άρεσε, τι δεν μας άρεσε. Απλά η διαφορά με τους Insiders είναι ότι δεν θα έχεις πρόσβαση σε μία beta έκδοση ή σε μία alpha release. Ναι. Θα έχεις ακριβώς πρόσβαση σε ένα demo φτιαγμένο σωστά. Θα σου δίνει 2 levels, θα σου δίνει 3 levels, θα σου δίνει 1 ώρα από το παιχνίδι. Ό,τι υλικό και να σου δίνει θα είναι σωστά φτιαγμένο. Δεν θα είναι δηλαδή μία προβληματική ή λειψή έκδοση του παιχνιδιού, να το πω και έτσι. Πρώτον αυτόν. Δεύτερον, δεν το έθεσε σαν υπόσχεση ότι θα γίνει. Το είπε και έγινε, παιδιά, μέσα σε χρόνο ντετέ. Απλώς και με ρίτζιον ακόμα. Εγώ δεν το λέω ότι με αυτή την έννοια, το λέω ότι ήδη υπήρχε. Δηλαδή από πίσω υπάρχει ένα... Κάτι αντίστοιχο. Εντάξει, ήταν πολύ δεν, μικρό, φίλε, δεν εμφανίστηκε ξαφνικά. Δεν εμφανίστηκε ξαφνικά σαν απάντηση της ανταγωνιστικής πλατφόρμας. Υπήρχε δηλαδή αυτό, απλά σε μικρή... Υπήρχε αυτό, Δημήτρη, αυτό υπήρχε για τους insiders. Τώρα είναι διαθέσιμο για όποιον είναι συνδρομητής του Game Pass. Ναι, είχε μια βάση εννοώ σε αυτό, ώστε να μπορούσε ναι, να ανοίξει τα πέρα του. Απλώς ήταν κάτι άλλο, είναι αυτό που λέει ο Αντώνης. Insider παίρνανε μια beta ή αλφα έκδοση, παίζανε για ακριβώς κάποιο διάστημα, 2-3 μια εβδομάδα, όπως έπαιζα εγώ, δοκίμαζα διάφορα παιχνίδια, και μετά δίναμε το feedback για το αν είναι καλό, αν έχει προβλήματα, αν είχε bug, αν είχε κολλήματα, που κόλλησε, τι έκανε, τι έρανε, μπλα μπλα μπλα. Επίσης, ακριβώς, το Morcroft έχει άλλη μια καλή λειτουργία. Πολύ ότι ό,τι παίξεις στο demo θα μεταφέρεται στο καινούριο στο παιχνίδι αν το αγοράσεις. Ναι. Δεν θα είναι απλά. Δεν είναι χαμένο progress. Δεν είναι χαμένο progress. Τι άλλο έλεγες, Αντώνη? Επίσης, ήδη 34 τίτλοι από το ID at Xbox event που είχε γίνει είναι διαθέσιμοι, είναι χωρισμένοι σε regions, παιδιά. Μία μικρή υπομονή για το region της Ευρώπης, για να μας τα ξεκλειδώσει και εμάς. 34 ήδη παιχνίδια θα έχουμε πρόσβαση σε αυτά. Indie παραγωγές, αλλά παιδιά μην ξεχνάμε ότι και τα indie έχει διαμάντια από πίσω αρκετά. Ωραία. Και προσεχώς θα έχουμε και τις μεγαλύτερες παραγωγές. Ξεκινάει, σιγά σιγά ξεκινάει. Εντάξει. Τώρα όταν πληρώνει την οποιαδήποτε εταιρεία, τη Ubisoft αυτή και της πει βγάλε μου ένα demo για το Game Pass ή για το οτιδήποτε, θα το κάνει η εταιρεία, χαζίνα να μην το κάνει. Θα πληρώνει ο άλλος. Ωραία. Αυτό ήταν το Morcroft, το οποίο είναι μία έξτρα προσθήκη σε όλα αυτά που μας προσφέρει το Game Pass. Τώρα θα πω λίγο τον Σαμ, γιατί το μιλήσαμε λίγο πριν στο πάρτι που ήμασταν, σχετικά με τη διευκρίνηση που έγινε για το Motorsport, γιατί έγινε ένα μπάχαλο με το Motorsport. Στο event, όταν δείξανε το βιντεάκι για το Motorsport, έγραφε από κάτω ότι είναι in-game footage από... πιασμένο στο Series X. Βγήκανε από την Turn 10 και διευκρίνησαν αμέσως μετά το event ότι είναι λάθος αυτό, είναι in-game όντως τα πλάνα όλα, αλλά είναι τραβηγμένο από PC. Αφού όμως το έχουμε, έχουμε διαπιστώσει ότι είχε την ίδια ακριβώς απόδοση και στο Series X. Βγήκαν στη συνέχεια σε διάφορα forum κόσμος και έκραζε ότι εφόσον είπατε ψέματα στην ουσία για το ότι είναι στο Series X τραβηγμένο όλο αυτό, άρα λέτε ψέματα και για το ray tracing, το real time ray tracing. Βγήκε ο Εσάκη την επόμενη μέρα με μια δυνατή ανακοίνωση, μπορώ να πω, και διευκρίνησε ξεκάθαρα ότι όταν λέμε real time ray tracing ότι είναι on, δεν εννοούμε μόνο στο photo mode ή στα replay όπως σε κάποιους άλλους τίτλους και το πέταξε την πηχτή του. Εννοούμε ότι την ώρα που οδηγούμε, την ώρα που παίζουμε είτε campaign είτε multiplayer, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, το ray tracing είναι on. Real time ray tracing. Είναι αυτό που σας δείξαμε. Και μέχρι πόσο φτάνουν τα teraflops στο Xbox το Series X εκείνη τη στιγμή? Στα 25 ή 26 στην ουσία 25. Με την τεχνική που χρησιμοποιούν, 25. Φανταστείτε... Έχει ίδια ισχύ με 25 teraflop και θα τρέχει ομαλά 4K 60fps στο Series X. Series X 1080p 60fps με ray tracing πάλι στο Series S. Κλειδωμένα, Κλειδωμένα.
Και ίσως και αυτός να είναι ο λόγος που δεν θέλουν να βάλουν performance mode και quality mode. Να είναι κλειδωμένο εκεί για να αποδίδει. Και βιαστήκανε πολύ, βιαστήκανε πολύ και είπαν ότι επειδή δεν είχαν ανακοινώσει για FPS και για 4K ότι δεν θα είναι. Το είπαν αμέσως μετά το event. Αμέσως μετά το event το ανακοινώσανε στο site του Forza. Κλείσανε τα στόματα κατευθείαν. Ναι. Δηλαδή αυτό ότι βγάζουν συμπεράσματα κάποιοι και τα λένε κιόλας και live μερικοί χωρίς να έχουν ακούσει ή να έχουν διαβάσει, δηλαδή είναι απίστευτο. Κοίταξε, εγώ θα σου πω το εξής πάνω σε αυτό που λες. Βγήκε κάποιος από προφανώς φίλος της ανταγωνιστικής κονσόλας σε ένα, και έγραψε ένα σχόλιο στο Twitter. Δεν λέω μόνο γι' αυτό, λέω και για άλλα. Πρόσεξε με λίγο. Ναι, ναι. Που έλεγε ρε παιδί μου ότι είχε τη φωτογραφία από το αυτοκίνητο εκεί που είχε το damage, που το κάναν και μία παύση όταν κάναν την παρουσίαση. Και εστίαζε στην αντανάκλαση στο δισκόφρενο. Και λέει: ορίστε, αυτό είναι ψέμα, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Και βγαίνει ο ιδιοκτήτης της Brembo και βγάζει φωτογραφία τα δισκόφρενα που έχει βγάλει η Brembo με την κάμερα, την αντανάκλασή του στο δισκόφρενο. Τα ανακλαζόμενα, πώς λέγονται τέλος πάντων, δισκόφρενα. Και βγαίνει ένας άλλος και σχολιάζει από κάτω. Σχολιάζει, ανεβάζει φωτογραφία και εκείνος. Και λέει: μέχρι και το Καγέν, το Porsche, λέει, του 19 έχει. Και βγάζει φωτογραφία τον εαυτό του στο δισκόφρενο. Δηλαδή, παιδιά, πριν πείτε μία χαζομάρα, ωραία, διαβάστε πέντε πράγματα πρώτα, μην γίνετε ρεζίλοι. Ναι, μην βγαίνετε, διαβάστε. Ναι, καταρχήν μην βιάζεστε. Καλύτερα να μασάτε παρά να μιλάτε. Μην βιάζεστε. Ακριβώς. Καθίστε, διαβάστε, ψάξτε. Να ξέρει, ρε, Στέλιο. Ναι, πού να ξέρει, ρε Στέλιο, πού να ξέρει. Καθίστε, διαβάστε, ψάξτε, επιβεβαιώστε και μετά μιλήστε. Και ύστερα πείτε αυτό που είναι να πείτε. Παιδιά, αυτό το λέμε γενικά γιατί παρακολουθούμε, δεν βλέπουμε μόνο την εκπομπή μας εμείς. Παρακολουθούμε γενικά και την ιδιοσιογραφία. Ήταν και η συζήτηση που κάναμε και με τον Παντελή την προηγούμενη εβδομάδα. Ακριβώς. Παντελή Δασκαλέλο από το IGN Greece και το PC Mag. Από το IGN και από το PC Mag. Είναι απίστευτο ότι κάθονται και γράφουν μια βλακεία κυριολεκτικά χωρίς να την έχουν ψάξει, απλώς επειδή μπορεί να το διαβάσανε σε ένα σχόλιο ή σε ένα post. Ρε φίλε, όταν βγαίνεις. Το ότι κάποιος βγήκε και είπε κάτι δεν είναι απαραίτητα αλήθεια. Εντάξει το. Επιβεβαίωσε το. Ακόμα και για μας δηλαδή που τα λέμε εδώ και το λέμε τώρα. Δόξα τω Θεώ υπάρχει το Google, το γκουγκλάρεις και λες αυτοί εκεί πέρα οι τέσσερις οι μαντράχαλοι, οι γκριζομαύροι νυχτερίδες, πώς μας είπε ο Τάσος πριν. Για αυτό. Ναι. Αυτά που οι λένε. Μας, εγώ και ο Δημήτρης είμαστε οι γκριζό. Εμείς είμαστε πιπίνια εδώ, είναι το αλάτι του Αιγαίου. Αυτά που λένε ισχύουν ή τα βγάζουν από το κεφάλι τους και κάθονται και. Εκτός αν τους μπερδεύει το Google Translate, παιδί μου, και δεν καταλαβαίνει τι διαβάζουν. Παίζει μετάφραση. Παίζει. Ναι, γιατί με το Google Translate δεν μπορείς να καταλάβεις λίγο τις προτάσεις, πώς βγαίνουν. Μετά πρέπει στο να. Στο τούτιν. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Μια απάντηση για Ubisoft προηγουμένως, να πάρω μια πάσα για το Ubisoft. Παρακολουθήσαμε παρακολουθήσαμε το event της Ubisoft για το Assassin's Creed και ανακοινώσανε ότι το Assassin's Creed Forgotten Saga, που θα είναι add-on του Valhalla, θα είναι δωρεάν για τους κατόχους του Valhalla μέσα στο καλοκαίρι. Δεν ανακοίνωσαν συγκεκριμένη ημερομηνία, είπαν γενικά μέσα στο καλοκαίρι. Επίσης, μέχρι τέλος του 2022 είπανε δωρεάν για τους καλτόχους του Βαλχάλα. Τώρα που γελάω με το σχόλιο του Ηλία του Τσαβάρη. Δεν είδα, θα το δω μετά. Επίσης, δωρεάν για τους κατόχους του Βαλχάλα το The Last Episode of Eivor's Story μέχρι τέλος του 2022 αυτό. Και είπανε ότι το Σεπτέμβριο του 2022 θα αποκαλύψουν και νέο τίτλο. Θα είναι πια το Assassin's Creed, το πώς το είπανε, το... Δεν έχουν πει τίτλο ακόμα. Όχι, έχουν πει. Έχουν πει. Θα είναι ο τελευταίος τίτλος Assassin's Creed από ό,τι συνδυάζει όλους τους κόσμους, όλους... Δεν θυμάμαι τον τίτλο, πώς το λέγανε. Live Service. Ναι, ναι. Αυτό λίγο με φοβίζει. Ναι, ναι. Λοιπόν, για να δω λίγο τα παιδιά γιατί πήρανε φωτιά. Αναπώ και καθησπέρα στον DJ Sir Varian. Καλησπέρα, DJ. Καλησπέρα, φίλε.
Λοιπόν, ο Ηλιάς που γελούσα έλεγε, ρε παιδί, μάνι, πόσε καγένει του 19, λέει, δεν το ακουμπάω, λέει, μυρίζει φτώχεια. Έκλαψε. Ο Τάσος το φυσάνει και δεν κρυώνει πραγματικά με αυτά που είπαν και έδειξαν με το motorsport. Ο Γιώργος λέει, καλά όλα αυτά, αλλά πώς αφορούν οι αντανακλάσεις τα δισκόφρενα. Ναι, αλλά φαντάσου από πού πιάνονται για να βγάλουν κάτι. Ακριβώς. Ότι δεν είναι καλό. Έτσι, πιάνονται εκτός, τώρα στα δισκόφρενα. Εκτός αν μπερδεύονται με τα κεραμικά, έτσι, τα οποία δεν έχουν αντανάκλαση τα κεραμικά. Καμία σχέση. Έτσι, ρε, αλλά τα συγκεκριμένα μοντέλα. Εγώ και κεραμικά ξέρω βάζα. Τι κεραμικά τώρα. Τα συγκεκριμένα μοντέλα όμως έχουν αντανάκλαση. Ναι. Με αυτό λέει θα ψάξουν ο Τάσο να βρουν. Αν γίνεται, ψάχνουν τα βράχια, κάνουν zoom. Δεν ξέρω πόσες φορές για να δουν πόσο. Ναι, ναι. Τα βρούνε, θα κοιτάξουν, ναι. Infinity. Infinity το είπε ο Ορφέας. Μπράβο, Ορφέα. Θυμόμουν το Infinite, αλλά λέω αυτό είναι Halo. Το κάπως αλλιώς κοντά ήταν Infinity. Ναι, μπράβο, Ορφέα, ευχαριστούμε. Μπράβο, το Infinity που είναι το επόμενο project, το οποίο θα είναι και το τελευταίο. Και καλά, και θα φορτώνουν εκεί πέρα ό,τι, ναι. ό,τι υπάρχει. Αυτά και για το motorsport που θα τρέχει πιξελιασμένο σε γραφικά Minecraft, να ξέρετε. Γιατί ωραίο θα ήταν Forza Minecraft. Και με 24 frame per second. Με τέτοιο, με Pentium 2 θα παίζει. Λοιπόν, Αντώνη... Έκανε ένα poll στο community, το οποίο είχε πολύ ενδιαφέρον και ρωτούσε τι θα ήθελε, τι θα θέλαμε να βελτιώσει η Microsoft στην πλατφόρμα της γενικά. Και έβγαλε έτσι πολύ ωραία αποτελέσματα για συζήτηση. Για πες τα λίγο. Το έκανα με αφορμή να ακουστούν και τα παράπονα. Γιατί εντάξει, παιδιά, ναι, μεν η Microsoft μας προσφέρει και, αλλά υπάρχει πάντα το περιθώριο βελτίωσης. Το καλό να το κάνεις ακόμη καλύτερο. Ωραία, και επειδή εμείς είμαστε οι gamers, εμείς είμαστε οι τελικοί αποδέκτες, καλό είναι να λέμε και εμείς απόψεις, να μοιραζόμαστε τη γνώμη μας, να το πω και έτσι, και να δούμε τι μπορεί άλλο να προσφέρει περισσότερο. Πρώτο βέβαια στις επιλογές των παιδιών από τις απαντήσεις τους ήταν για τη δημιουργία 4-5 τίτλων τρίτου προσώπου story driven, δηλαδή τύπου τα γνωστά, ας πούμε, God of War και τα σχετικά. Δεν αντιλέγω και εγώ, και μάλιστα το επέλεξα γιατί έβαλα πολλαπλών επιλογών στον καθένα γιατί είχε διάφορα. Αν μου επιτρέψει, συγγνώμη που σε διακόπτω, πάνω σε αυτό το έχει πει και ο ίδιος ο Σπένσερ, ότι ξέρουμε ότι αυτά μας λείπουν και ήδη έχουμε ιδέες για το κάποια πράγματα, δηλαδή για παιχνίδια. Το ξέρουν και οι ίδιοι ότι λείπουν αυτά από τη βιβλιοθήκη του Xbox. Δεν είναι χαζί, ξέρουν ότι ο κόσμος τα ζητάει. Ακριβώς. Και να προσθέσω σε αυτό που λέει ο φίλος Σαμ, ότι παιδιά δεν γίνεται να έχεις 38 στούντιο τα οποία θα βγάζουν μόνο RPG, μόνο FPS, μόνο αυτοκινητάκια. Καταλαβαίνεις ότι έχει να έρθει πράγμα πάρα πολύ, ωραία. Είναι παιχνίδια τα οποία έχουμε ένα πλάνο το 12μηνο. Ναι μεν δεν έχει τέτοιες κυκλοφορίες, αλλά δεν ξέρουμε τι από πίσω τι μελιγενέστε, να το πω και έτσι προσεχώς, ωραία. Δηλαδή μπορεί να σκάσει, ας πούμε, το Indiana Jones που λέμε να είναι τρίτου προσώπου ή άλλες κυκλοφορίες από τα μεγάλα στούντιο της, τα οποία δεν έχουμε ακόμα πληροφορίες. Υπάρχουν αρκετά project τα οποία δεν γνωρίζουμε καν τι είδος παιχνίδι θα είναι και εγώ είμαι σίγουρος ότι θα είναι το τελευταίο. Βέβαια, απ' την άλλη, επειδή λέει ο ανταγωνισμός ότι εμείς έχουμε τα story driven, παιδιά, αν επικεντρωθούν τα 38 studio σε μερικά story driven παιχνίδια, τελείωσε. Δεν θα μείνει τίποτα άλλο μετά. Γιατί το λέω και το ξαναλέω, η Microsoft έχει κλειδώσει κατηγορίες παιχνιδιών, λέγοντας κλειδώσει κατηγορίες ότι είναι σχεδόν μονοπωλιακό το καθεστώς, ωραία. Στα RPG, στα αγωνιστικά, σε όλα τα στα multiplayer παιχνίδια, στα online, στα πρώτου προσώπου. Όταν, παιδιά, κατέχεις αυτές τις κατηγορίες, τις πιο μεγάλες, που έχουν το μεγαλύτερο κοινό, να το πω και έτσι, και σου έχει μείνει μόνο το story driven,
Ο καημός το story driven, αν σου βγάλει 4-5 παιχνίδια, θα τελειώσει εκεί. Ωραία. Εντάξει, πρέπει όμως. Πρέπει γιατί υστερεί μακράν σε αυτό το κομμάτι. Υστερεί. Και δεν πρέπει, και δεν πρέπει να είναι απλά story driven παιχνίδια. Πρέπει να είναι triple A story driven παιχνίδια. Ναι. Πρέπει να είναι βαρβάτα. Αν ανταγωνιστείς τώρα τίτλους τύπου Last of Us, ακριβώς. God of War, God of War και αυτά, Horizon. Horizon πρέπει να βγάλεις παρόμοιους τίτλους που να μπορούν να τα απεξέλθουν απέναντι σε αυτά, ναι, ώστε να έχεις μέτρο σύγκρισης, έτσι. Να πεις, okay, ναι, εσύ έχεις αυτά, εγώ έχω αυτό. Δεν λέω ότι θα πεθάνω άμα δεν έχω. Έχω, δόξα τω Θεώ, πολλό. Εσύ πολύ όχι, αλλά κάποιος που γουστάρει, ναι, τέτοια παιχνίδια, τα θέλει. Ναι. Και ναι, ναι, γι' αυτόν ενδεχομένως να είναι και λόγος επιλογής της μίας πλατφόρμας ή της άλλης. Ναι. Αυτό, έτσι, που λέει ο Δημήτρης Βόλος, να τον καλησπερίσω κιόλας, φίλος της Sony, καλώς ήρθες, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εννοείται. Ισχύει που λέει ότι ποια στούντιο έχουν την τεχνογνωσία να βγάλουν τέτοιου είδους παιχνίδια από αυτά που κατέχει η Microsoft αυτή τη στιγμή. Έχει στούντιο. Ένα. Η Guerrilla τι έβγαζε πριν και τι έβγαλε μετά. Ωραία. Με αφορμή γι' αυτά, ας μας απαντήσει ο Δημήτρης Βόλος. Τι έβγαζε η Γκερίλα και τι... Όχι ρε φίλε, δεν λέει αυτό το παιδί. Τι σου λέει, ότι από αυτά τα στούντιο που έχεις τώρα, ποια έχουν την τεχνολογία... Δεν μπορούν και τα 38, για να το... δεν μπορούν και τα 38 να κάτσουν να το βγάλουν. Γι' αυτό λέμε ότι θες 4-5 παιχνίδια. Ναι, έχει στούντιο που μπορούν να το κάνουν, ωραία, απλώς θέλει δουλειά για να το βγάλουν αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, το Indiana Jones τώρα που ανέφερες, κάτσε να δούμε πρώτα απ' όλα, από ό,τι ακούγεται θα παίζει παντού. Άρα δεν το θεωρείς ότι είναι console δικό σου, exclusive. Σου λείπουν οι τίτλοι. Πιστεύω ότι δεν θα το αφήσει στην τύχη της η Microsoft αυτό το κομμάτι. Θα βγάλει, απλώς έχει επενδύσει αυτή τη στιγμή σε άλλες κατηγορίες. Πιο δυνατά. Δεν έχει αποσαφινιστεί το θέμα του Indiana Jones επίσημα. Ωστόσο, ναι, δεν έχει. Αυτό που ακούγεται τώρα, λέω, σαν φήμη, δεν είπα ότι... Ναι, το οποίο αυτό που ακούγεται βγήκε, ναι, και ο ίδιος ο Κορτέν, ναι, πώς τον λένε, και είπε ότι το είχα ακούσει πριν κλείσει η συμφωνία, ναι, της Microsoft. Mm-hmm. Είχε ακουστεί πριν. Μετά τη συμφωνία δεν ξέρουμε. Ναι. Αυτό που λέει ο Λίας είναι το Hellblade το 2. Δεν βαριόμαστε, πίστεψε με, Ηλία, και εμείς το ξέρουμε το παιχνίδι. Δηλαδή το Hellblade 2 αυτό που έκανε είναι ότι σε συνέδεσε τόσο πολύ με τη Senua, η οποία, ναι, δηλαδή έβαζε στα ακουστικά και ένιωθε την ψυχεδέλεια μέσα στο κεφάλι σου, δηλαδή το τι άκουγε και το τι ζούσε, και εφόσον είχες διαβάσει και το backstory ότι η κοπέλα η οποία έπαιζε είχε παρόμοια πάθηση και... Δηλαδή, καταλαβαίνεις λίγο, εκεί δένεσαι όντως με το χαρακτήρα. Δηλαδή, όλοι έχουμε δεθεί με χαρακτήρες. Ο Σαμ έχει δεχθεί με τον Master Chief. Εγώ έχω δεθεί με τον Μάρκους. Δηλαδή, όλοι δενόμαστε με χαρακτήρες, όπως και να το κάνουμε. Όταν παίζεις ένα παιχνίδι, θέλεις ο χαρακτήρας σου να, όχι να σε αντιπροσωπεύει, να το νιώθεις, ρε φίλε, δηλαδή να νιώθεις τον πόνο, να νιώθεις το δηλαδή το... όπως σας έχω πει και σε άλλες εκπομπές, το κλάμα που έχω ρίξει στον Gears σε συγκεκριμένη σκηνή, δεν λέω για να μην σπολεράρω όσους δεν έχουν παίξει, δηλαδή έκλαιγα, λες, τι να σας πω τώρα. Brothers to the end. Ναι, είναι αυτό το δέσιμο. Είναι αυτό το δέσιμο. Με το Master Chief, που όσο παίζαμε Halo, όλοι ήμασταν ο Master Chief. Αυτό ήταν που λέγαμε τότε, γιατί έβγαλε το κράνος στη σειρά και όλα τα λοιπά. Γιατί όλοι είχαμε βάλει τον εαυτό μας κάτω από το κράνος. Όπως είχε κάνει η Microsoft στο launch, που μπορούσες να βάλεις τη φάτσα σου. Το θυμάστε το βιντεάκι αυτό που έκανες, το είχα κάνει και εγώ. Ναι. Ότι ήσουν εσύ πίσω από το Master Chief. Ναι, τώρα με τη σειρά είναι, το προσωποποιήσανε. Οπότε σου έχεις χάσει σε εισαγωγικά. Μην το πιάσουμε αυτό το θέμα με τη σειρά. Τη μαγεία του, ναι, Master Chief. Χωτάσαμε από κόλλους. Λοιπόν, πέραν των ποπών,
ωραία, πέρα των ποπών, η σειρά απλά είναι βασισμένη. Μην πιάσουμε τη σειρά στο παιχνίδι. Δεν έχει καμία σχέση ούτε με το παιχνίδι, ούτε με το lore. Ο Γιώργος συμφωνεί, λέει, κακά τα ψέματα, ο κόσμος ταυτίζεται με χαρακτήρες και ιστορίες. Μα ναι. Ο Στέλιος λέει, δεν παίρνουν κονσόλες λόγω των αποκλειστικών. Τα top 10 download το 2021 νομίζω έχει ένα exclusive. Δεν είπα αυτό, Στέλιο. Είπα ότι για κάποιους μπορεί το story-driven παιχνίδι να είναι λόγος επιλογής. Ναι. Ωραία. Για κάποιους. Όχι για όλους. Σε καμία περίπτωση για όλους. Ναι. Δεν ισχύει τίποτα για όλους. Γιώργο, το Witcher το 3, το Red Dead Redemption, το τέλος. Ναι. Δηλαδή τρώσε... Αυτό είναι ρε παιδιά όμως. Το... Δηλαδή, οκ, okay, ωραίος ο Χαβαλές, ναι. Ωραίο και το Forza, ωραίο και το Sea of Thieves, ωραίο, ωραίο, ναι. Αλλά βλέπετε τώρα, μου γράφει τώρα 2-3 τίτλους. Το Hellblade, το Witcher, το Red Dead που μου ήρθε εμένα, το Gears. Που ρε φίλε, στο... υπάρχουν σκηνές που τρως το σοκ. Το δηλαδή, λες όχι ρε γάμο το, όχι ρε γάμο, δηλαδή αφήνεις το, λες όχι. Γιατί... Εγώ θα σου πω και μία άλλη. Στο Metal Gear, το Phantom Pain, όταν τελικά μιλάει Quiet. Που για μένα είναι η αγαπημένη μου NPC companion, πες την όπως θες, από ό,τι παιχνίδι έχω παίξει. Ωραία, όταν τελικά μιλάει και καταλαβαίνεις πάνω. Ποια είναι, είναι συγκεκριμένη πάνω. Στιγμή φίλε και οι ατάκες που λέει, που όχι απλά να τρίχιασα, λέω, αυτή τη στιγμή μου σκησε στην ψυχολογία. Όλα στην Κορτάνα. Και τα άλλα δύο αποτελέσματα ποια ήτανε, Αντώνη? Το άλλο ήταν, εντάξει. Το γνωρίζουμε όλοι το θέμα, όσον αφορά το θέμα του marketing, υπάρχει ένα αυτό, κύκλο. Αυτό ψήφισα εγώ. Από την πρώτη εκπομπή το λέμε. Και αυτό ψήφισα εγώ. Και εγώ, εντάξει. Κακά ψέματα, μια εταιρεία χωρίς δομημένο σωστά marketing σε όλο το φάσμα της όμως, εντάξει. Γιατί σε όλο τον κόσμο βασικά, σε όλο τον κόσμο. Γιατί είναι Αμερική ή Ιαπωνία. Εκεί έχουμε χωριστεί. Στη μέση το παρατήσαμε. Ωμα και στη Μαδρίτη είδατε το τέτοιο που ανέβασα, ναι. Το event που έστησαν, ναι. Για το Summer Game Fest. Δεν το συζητώ, ήταν υποδειγματικό. Είχε μέσα από cosplay, είχε μέσα από... Μέχρι και στα popcorn, στη συσκευασία των popcorn είχαν τυπώσει το Starfield. Παιδιά, λεπτομέρειες, εγώ το είδα 20-30 φορές και ζήλευα ρε παιδιά. Γούσταρα να ήμουν εκεί στη Μαδρίτη να δω το Summer Game Fest σε ένα τέτοιο εορταστικό κλίμα. Ωραία, γιατί να λείπει από την Ελλάδα? Άστα αυτά τις Ισπανίδες ήθελες να δεις να κάνουν cosplay εσύ. Μετά θα ξέρω. Παιδιά, για τους cosplayers, έχουμε στην Ελλάδα cosplayers GR. Μπείτε μέσα, οι Έλληνες cosplayers είναι καταπληκτικοί. Όχι μόνο. Ναι, αλλά δεν έχουν ρε φίλε να δείξουν τη δουλειά τους. Ναι, ναι, άλλο αυτό. Επειδή έχω βρεθεί σε πολλά events, το οποίο τους έχω δει, τους έχω γνωρίσει, τους έχω παρακολουθήσει. Εκτός από ιδέες που είναι καταπληκτικές, πρακτικά οι στολές που φτιάχνουν είναι απίστευτες. Έχει πέσει πολλή δουλειά, πολλές ώρες δουλειά από πίσω, και θα τους δείτε και στο Gameathlon. Ναι. Να, Ορφέας, τι γίνεται στο Λονδίνο, λέει, παντού. Στο Gatorade, στο Αλεφορία, μαζί με το Series S. Ορφέα, αν θυμάσαι, στο event που είχαμε βρεθεί στη Ελληνοαμερικάνικη Ένωση, την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε, εκείνη την ημέρα είχε σκάσει μύτη ένας Έλληνας που ήταν με τη στολή του Master Chief. Ο οποίος είχε σκάσει και στο Mall τότε και έκαναν και event στο Mall με τον Master Chief τότε. Τριγυρνούσε τον παντού. Ναι, και η στολή παντού. Του ήταν, μιλάμε... Ήτανε... Καρμπών. Ακριβώς, ακριβώς. Απλώς τότε δεν είχα καλό κινητό με φωτογραφική μηχανή. Να πούμε και ένα καλησπέρα στο φωτογραφία φίλο πάνω. Στο φίλο πάνω από το Ρετρόπολης. Ω, καλώς τον. Καλώς τον. Καλώς τον, καλώς τον πάνω. Έχει δίκιο πάνω. Ο κόσμος δεν παίζει τα αποκλειστικά, αλλά επιλέγει κοστόλα να θελήσει και παίξει και τα αποκλειστικά. Ναι. Αυτό που λέω εγώ, ναι, πάνω, ναι. Πάντα δηλαδή έλεγα ότι όταν ερχόταν, επειδή είμαι στη δουλειά στο λιανικό εμπόριο και πουλούσα κονσόλες, πουλάω κονσόλες τέλος πάντων, και ερχόταν κάποιος και μου έλεγε τι να διαλέξω. Δεν του έλεγα, όσο φανατήλα και να είμαι Xbox, η πρώτη ερώτηση που του έκανα ήταν πού παίζεις με τους φίλους σου ρε φίλε. Πού παίζεις με τους φίλους σου. Δηλαδή, αν δεν έχεις την παρέα σου στο gaming,
Το, δηλαδή να είναι όλη η παρέα σου τώρα ο, την ανταγωνιστική πλατφόρμα, δεν το λέω για να μην πέσει το ίντερνετ. Και του πω πάρε Xbox, θα ξενερώσει ρε φίλε. Γιατί θα το πάρει, ναι, οκ, okay, αλλά δεν θα έχει τους κολλητούς του να παίξει την παρέα του. Δεν είναι... Αυτό είναι το gaming. Η παρέα είναι. Πέρα από την πλάκα τώρα. Πάνω απ' όλα. Όπως έχουμε κι εμείς. Μέσα από τώρα από το community. Και τα προσωπικά γούστα. Δεν, ναι, είναι και τα γούστα, ρε φίλε. Αλλά... Σίγουρα, αλλά όταν όλη σου παρέα είναι σε μία πλατφόρμα, εσύ και να θες να παίξεις κάποιο παιχνίδι από την άλλη. Ή θα το πάρεις σαν δεύτερο. Παρέα... Ή θα το πάρεις σαν δεύτερο. Τώρα αυτό, αυτό πήγα να πω ότι αν έχεις την οικονομική δυνατότητα να πάρεις και τις δύο πλατφόρμες, ναι, εντάξει, κάνε το. Εννοείται, εννοείται, εννοείται έχει, έτσι. Έχει αξιόλογα παιχνίδια και μία κονσόλα, έχει αξιόλογα παιχνίδια και η άλλη κονσόλα. Με τα θετικά αυτό τους και τα αρνητικά τους. Ναι ρε φίλε, ναι. Μα δεν κράζουμε τίποτα ρε φίλε. Εμείς το έχω ξαναπεί. Το ότι κάνουμε πλάκα μεταξύ μας στο παρεΐστικο κομμάτι, όχι όμως στο τοξικό. Ναι, άλλο, άλλο η καζούρα, ρε φίλε. Άλλο η καζούρα τώρα. Αυτό είναι στο παρεΐστικο. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Όπως έγραψα και σε ένα post στην ομαδική, γουστάρουμε το Xbox. Ωραία. Και χαιρόμαστε γι' αυτό. Και τέλος. Δεν λέμε ούτε να ψοφήσει η κατσίκα του γείτονα ή είστε. Ακριβώς. Γιατί παίζει. Μας... Είπα και πριν, αυτό που έκανε. Θα το πω και θα δούμε αν θα αντέξει η Sony. Όχι. Αυτό που έκανε με το Plus και τα Trials που έδωσε, έδωσε το ένασμα τη Microsoft να μας ενεργοποιήσει το Morcroft, τα demos. Μπορεί να μην ήταν έτοιμο ακόμα. Ακριβώς. Αλλά το ξεκίνησε. Το οποίο θα δώσει με τη σειρά του στην ανταγωνιστική πλατφόρμα ένα ένασμα να ξεκινήσει καινούριο project. Έτσι θα πηγαίνει, παιδιά. Γι' αυτό λέμε εδώ και καιρό, όχι πριν αρχίσουμε την εκπομπή, σε συζητήσεις μεταξύ μας και με όποιον μιλάμε ο καθένας, ότι ο ανταγωνισμός μεταξύ των δύο εταιριών, των τριών, να βάλω και την Nintendo μέσα και όποια άλλη θέλετε, κάνει καλό σε εμάς. Στην κονσόλα που έχει ο καθένας από εμάς ή στις κονσόλες που έχει ο καθένας από εμάς. Εμείς είμαστε οι τελικοί αποδέκτες του πολέμου μεταξύ τους. Τόσο απλό είναι. Το πόλεμο, ρε παιδιά, δεν μπορώ να ακούω για πόλεμο. Σε εισαγωγικά τον πόλεμο, ναι, έτσι, ναι, γιατί θέλουν τα λεφτά σου. Ναι, εταιρείες είναι. Τα λεφτά σου κυνηγάει ο καθένας. Εταιρείες ακριβώς είναι, λεφτά θέλουν. Αυτό, ναι, εννοώ όταν λέω, αυτό εννοώ όταν λέω πόλεμο. Ποιο θα κερδίσει το παραδάκι σου. Ναι. Τάσο, ναι, κάποιοι είναι του single player και βρίσκεις όντως, ναι, τα community. Ωραία, όντως. Δηλαδή και εγώ μέσα στα χρόνια, δηλαδή να το Sam μέσα από το Xbox τον γνώρισα. Από το ηρωικό Anthem. Anthem. Από το ηρωικό Anthem. το δοξασμένο. Το θέμα είναι όμως ότι αν έχεις ήδη, δηλαδή τώρα ας πούμε εγώ, ωραία, έχω την παρέα εδώ, έχω από το Xbox Ελλάς άλλα 10-15 παιδιά που μαζευόμαστε να παίξουμε. Αν αυτοί οι 10, οι 15, οι 20 δεν έχουν PlayStation και πάρω εγώ στην επόμενη γενιά PlayStation, ωραία, ενώ αυτοί πάρουν συνεχίσουν Xbox, πώς θα συνεχίσω να παίζω μαζί τους, πώς θα συνεχίσω να παίζω μαζί τους. Θα πρέπει να ενεργοποιηθεί σε όλα τα παιχνίδια το crossplay. Κάτι που αρνείται να το κάνει η Sony. Δύσκολο. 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 Γιατί η πρόταση έχει γίνει εδώ και 3 χρόνια από τη Microsoft και συνεχίζει κάθε χρόνο να το λέει και να το ξαναλέει. Nintendo λέει ότι άμα μπει η Sony, μπαίνω κι εγώ. Ναι. Συντονίστε, το είπατε ήδη 3 φορές. Δεν έχει πέσει, αντέχει ρε. Έχω τα σκόρδα από εδώ πίσω. Έχω τα σκόρδα από εδώ πίσω. Έχω εδώ το Δούκα μας προσπαθεί. Εδώ ο Λούκας. Τον έχεις εκεί. Ναι. Λοιπόν, μπράβο, ναι, ωραίος Δημήτρη, ναι. Όσο δυναμώνει η Microsoft, δυναμώνει και η Sony για περισσότερο. Πρέπει να το πω σε εισαγωγικά, να απαντήσει. Σου λέει, όπα, πρέπει να κάνω κάτι. Γι' αυτό έκανε και το PS Plus, την καινούρια... Άμα το Game Pass πήγαινε άπατο, δεν θα έκανε κίνηση ποτέ η Sony να βγάλει κάτι αντίστοιχο. Όπως επίσης δεν θα έβαζε και τα παιχνίδια της στο PC αν δεν έβλεπε ότι τη συμφέρει. Σωστά. Κάτι που το έδειξε πρώτα η Microsoft, το ξεκίνησε πρώτη, το έκανε και σου λέει, όπα, εδώ έχει κέρδος. Ναι, μπορεί κάποιος να τους πειράζει και δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Γιατί το ότι έχασα το exclusivity, πάει και στο PC. Το παιχνίδι που γουστάρεις θα το παίξει και κάποιος άλλος. Γιατί να σε χαλάσει αυτό το πράγμα. Την ίδια χαρά που νιώθεις εσύ όταν παίζεις ένα παιχνίδι, την παίζει και κάποιος άλλος. Ναι ρε φίλε, δεν μπορώ. Δηλαδή αυτά εδώ το φανατίλα,
Δηλαδή, γιατί δεν έγινε το αντίστοιχο όταν είπε η Microsoft ότι τα βγάζω και στο PC τα παιχνίδια. Δεν ακούστηκε ποτέ από τους Xboxάδες γιατί. Εντάξει, προφανώς επειδή είναι από πίσω Microsoft Windows, σου λέει το έχουν παντρέψει το μυαλό. Ναι. Το είπαμε πιο πάνω για τα story driven, ότι λείπουν από την MS και ότι πρέπει να το επενδύσεις αυτό και όντως χτίζουν brand. Αλλά παιδιά, εγώ το λέω και θα το ξαναπώ και θα το λέω και το πιστεύω, αυτή είναι η γνώμη μου. Το PlayStation είχε χτίσει brand πολύ πολύ νωρίς. Το Xbox βγήκε πολύ πολύ μετά. Ήδη το brand PlayStation ήτανε τιμένο. Δηλαδή ήτανε έτοιμος. Ήταν έτοιμο. Εγώ θυμάμαι ότι ερχόταν και ό,τι και να τους πουλούσες και να τους έδειχνες, όλα ήτανε PlayStation στο σπίτι. Όλα. Δηλαδή δεν ήτανε Xbox, Nintendo. Αυτό ερχόταν ο μπαμπάς, PlayStation θέλει. Ναι, τι PlayStation. Έλα, βαρέθηκα. Ε? Βαρέθηκα, σκόρ σταυρό. Αυτό, δύο γενιές πριν. Καταρχήν, μην ξεχνάμε ότι όλες τις κονσόλες... Εγώ είχα το ένα, ρε παιδιά, δηλαδή, αφού δεν υπήρχε το, εκείνη την εποχή ήταν αυτό. Παιδιά, εγώ το έχω ακόμα εδώ πέρα στη γωνία, το έχω δείξει πολλές φορές εδώ πέρα στα lives, το έχω ακόμα το ένα. Ποιος δεν πήρε τότε το ένα, δηλαδή... Καταρχήν, οι περισσότεροι γονείς εκείνη της εποχής δεν λέγανε θέλω Nintendo, θέλω Xbox, θέλω PlayStation. Σαν κονσόλα στο μυαλό τους, πώς ήταν η πιο παλιή... Όχι σαν κονσόλα, σαν όνομα. Σαν όνομα, φίλε. Πρόσεξε, η δεκαετία του 80 λέγανε θέλω ένα Atari. Έτσι. Ναι. Η δεκαετία του 90 θέλω ένα PlayStation. Σαν κονσόλα, γενικά, έτσι. Ρε φίλε, είναι πολύ απλό. Χτίζεις ένα brand name το οποίο το χρησιμοποιεί ο άλλος. Θα σου πω πολύ απλά. Όλα τα καθαριστικά. Όλα έτσι. Όχι, όλα τα καθαριστικά για τα τζάμια είναι Άζαξ. Ναι. Ακριβώς. Είναι Άζαξ. Όλα. Άλλα. Όλα. Τέλος. Όλα. Είναι Άζαξ. Άσχετα τώρα αν γράφει πάνω η κυρία Μαρία. Άζαξ είναι. Τέλος. Είναι αυτό. Έχει φτιάξει το brand, έχει καθιερωθεί, έχει εμφυτευτεί στο κεφάλι και είναι εκεί. Εκεί είναι η επιτυχία του όπως PlayStation. Όπως η Coca-Cola. Αυτό. Ναι. Αυτό. Ε. Δηλαδή χτίζουν πάνω εκεί. Η Microsoft δεν χτίστηκε από το Xbox. Όταν πει σε κάποιον Microsoft, δεν θα του έρθει πρώτα το Xbox. Θα του έρθουν τα Windows. Μπορεί να μην το ξέρει καν το Xbox. Ναι, μπορεί να σου πει Windows ή Office. Το Xbox μπορεί να είναι κάτι τελευταίο. Μπορεί να μην ξέρει καν. Εντάξει. Άρα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δείχνει να αλλάζει από τον Phil Spencer και μετά. Ωραία. Αυτός το αναζωγόνησε. Μετά το 360 η πατάτα του One και τώρα. Και πάει σε καλό δρόμο. Και χαιρόμαστε όλοι γι' αυτό και ειδικά εμείς που ζήσαμε και τις χρονιές της MAPA και τις δύσκολες. Ωραία. Έχει πάει 10 παρατέταρτο. Ήταν πολύ ωραία η συζήτηση σήμερα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι και το Τάσο το βοήθησε και το ίντερνετ. Στο φίλο που είπε για το Manowar, ναι. Για το φίλο που είπε για Manowar, φυσικά ακούμε hard rock, heavy metal, γενικά σκληρά. Metal and rock legacy μόνο ακούμε. Πάνος Σαμαέλ. Σίμος είναι συνθέτικ, ρε φίλε. Συνθέτικ. Λοιπόν, να πω λίγο για την κλήρωση, παιδιά, για τις 5 διπλές προσκλήσεις, για να την κάνουμε. Γράφετε. Το βγάζω. Γράφετε με κεφαλαία αυτό που γράφω και εγώ τώρα στο chat για τις διπλές Gameathlon. Γράφετε όλοι όσοι θέλετε να συμμετέχετε. Είναι 5 διπλές προσκλήσεις για όλο το διήμερο του event. Μπορείτε να πάρετε το φιλαράκι σας, είπαμε, το τέρι σας, την κοπέλα σας, τη γυναίκα σας, όποιον θέλετε, το παιδί σας. Κυριάκο, θα πας. 2 με 3 Ιουλίου στο γήπεδο του Taekwondo. Ναι. Γράφετε τη λέξη, το Gameathlon, να την κάνουμε την κλήρωση. 5 είναι. Τώρα αν γράψετε μόνο 5, θα σας δώσουμε εσείς στους 5. Διαλέξτε. Θα δείτε. Περιμένω εγώ. Περιμένω. Μέχρι στιγμής είναι 3. 4. Α, όχι, οι άλλοι είναι δικιά σου, είναι 3. Δικιά μου. Δεν συμμετέχω εγώ, ρε.
Εκεί, παιδιά, θα μπορέσετε να βρείτε. Εσύ έχεις πας. Ναι. Ναι, εμείς έχουμε το... Αύριο εισιτήρια κάτω από 500 ευρώ. Γιατί νομίζω ότι δεν ανεβαίνουμε κι εμείς και εγώ και ο Αντώνης, ρε φίλε. Είναι πανάκριβα. Είναι πανάκριβα. Θα βρείτε τον Δημήτρη εκεί. Θα είναι... γεια σου Γιάννη, έλα, καλώς τον. Καλώς τον. Θα τον βρείτε εκεί. Βγάλτε φωτογραφίες έτσι να σας δούμε και όλους. Θα τραβήξει και βίντεο ο Δημήτρης. Και να, θα έχει τζέρτζελο, θα είναι ωραία. Είναι και για τις δύο μέρες δωρεάν είσοδος. Έτσι, θα έχει πάρα πολλά event. Από τους όσοι κερδίσουν αυτό, θα χρειαστούμε άμεσα ονοματεπώνυμο και email. Και έναν αριθμό τηλεφώνου, γιατί θα πρέπει να τα στείλουμε στη διοργανώτρια και να σας αποστείλει τις προσκλήσεις. Δεν τις έχουμε στα χέρια μας. Θα σας τις στείλουν. Γι' αυτό θέλουμε ονοματεπώνυμο, θέλουμε email και ένα τηλέφωνο. Όποιοι κερδίσουν θα μας δώσουν το gamer tag τους στο Xbox να επικοινωνήσουμε μέσω του Xbox. Και θα μας δώσουν μετά ναι. Και να μιλήσουμε για να είναι πιο σίγουρα ότι θα επικοινωνήσουμε με συγκεκριμένα άτομα. Ναι. Καλά, είτε το gamer tag είτε μέσα από τη σελίδα μας xboxelas.gr από το site. Μπορείτε να στείλετε στο chat κατευθείαν και να το δούμε. Μπορείτε μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook, μπορείτε από το Instagram, μπορείτε από το Twitter, μπορείτε από το TikTok, δεν ξέρω που άλλο έχουμε, παντού. Οποτιοδήποτε social media έχετε τέλος πάντων και γράψετε Xbox Ελλάς, θα μας βρείτε. Καλησπέρα, και να μας στείλετε τα στοιχεία σας. Απλώς, αν δεν τα έχουμε τα στοιχεία, δεν θα μπορέσετε να πάρετε την πρόσκληση, παιδιά. Ο Δημήτρης ρωτάει, νομίζω πως με το Game Pass η MS θα δυσκολεύεται να κάνει AAA τίτλους λόγω μεγάλου κόστους. Όχι, Δημήτρη. Δεν έχει θέμα. Ακριβώς. Και το γεγονός ότι το Game Pass το έχει εδώ και 5 χρόνια η Microsoft και το δουλεύει και σε πολύ χειρότερη μορφή στα αρχικά πρώτα 2 χρόνια. Καληνύχτα, Τάσο. Και παρόλα αυτά, καλό βράδυ. Παρόλα αυτά, κόστησε όσο κόστησε το Halo κοντά στο 1 δισεκατομμύριο budget. Κόστησε όσο κόστησε το Gears, το Forza Motorsport που έρχεται, το Horizon 5 που βγήκε και όλα τα άλλα τα exclusive που έχει βγάλει 5 χρόνια, αποδεικνύει ότι δεν έχει τέτοιο πρόβλημα, ούτε τέτοιο κόλλημα. Ίσα ίσα το Game Pass μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία της φέρνει ακόμα περισσότερα έσοδα. Ναι. Μην το κρίνουμε με βάση άλλα concept. Έχει τη δική του ιδιαιτερότητα όλο αυτό το σύστημα. Λοιπόν, δίνω άλλο ένα λεπτό. Έχουν γράψει 4. Έχει γράψει ο Κυριάκος, ο Good Job Manos, ο Μερκούρης και η Τίνα. Άμα θέλει άλλος ένας να γράψει, άμα είναι να τα δώσω στους 5, φαντάζομαι οι υπόλοιποι είστε μακριά. Δεν τρολάρει το παιδί, Γιάννη. Μια χαρά είναι. Αυτό που έχει γράψει μέχρι στιγμής το παιδί, μια χαρά είναι. Δεν είχε τρολ. Όλοι είναι ευπρόσδεκτοι, αρκεί να μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση ανθρώπινη. Ναι, αν υπάρχει, δεν υπάρχει τοξικότητα και δεν υπάρχει κοροϊδία, από τη στιγμή που γράφει έχουμε... μια χαρά οποιοδήποτε, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Εδώ Xboxάδες έχουμε διώξει. Ναι. Που γράφανε ό,τι να είναι. Αυτό θα... Λοιπόν, ένα λεπτάκι ακόμα. Αν αυτό, θα έχουμε μία πρόσκληση άμα είναι να την κληρώσουμε και την Παρασκευή σε όσοι μπουν στο τέτοιο. Ναι. Ο Ρετρόπολης, ναι, πριν κλείσετε, να πω ένα ευχαριστώ στον πατέρα του Δημήτρη για τα χειριστήρια που είχα και έχω στην αγαπημένη μου Αμίγκα. Για πες, Δημήτρη. Τι, κοκκινήσες. Όχι, εντάξει, απλά είναι μια ιστορία. Ξυπνήσαν αναμνήσεις τώρα. Είναι μια ιστορία από το 1984 τα χειριστήρια, από το John Microsystem, το CMS το μεταλλικό, το CMS το πλαστικό, το The King το πλαστικό, που δυστυχώς τελείωσε. Θα αναφέρεις όλα τα μοντέλα τώρα. Αυτά ήταν. Εντάξει. Μεγαλώσαμε πολλές γενιές Ελληνόπουλων. Παίξανε πολλά γνωστά χέρια στο μαγαζί των γονιών μου, ένας εκ των οποίων
που μεγάλωσε στη γειτονιά μας ο Γιώργος ο Μπρίντεζης. Συγχαρητήρια του Γιώργου κιόλας για όλα αυτά που έχει καταφέρει για την ομάδα. Αποσύρθηκε κιόλας από ό,τι νομίζω ο Γιώργος. Ναι, ένα από τα πολύ και εγώ καλά παιδιά, ένα από τα πολύ καλά παιδιά, επειδή τον είχα γνωρίσει πιτσιρικά εδώ στη γειτονιά. Τέλος πάντων, τελείωσε άδοξα δυστυχώς, γιατί δεν βοήθησε η Ελλάδα, δεν βοήθησαν οι καταστάσεις. Αυτό που λέει ο Πάνος και το έχουμε ξαναπεί, ότι αν ήσασταν σε άλλη χώρα, τώρα θα ήσασταν μεγιστάνες. Αυτό που λέει ακριβώς. Είχαμε κάνει και μια εξαγωγή στην Αγγλία σε συνδυασμό με, με την εταιρεία παραγωγής του Kickoff, αν θυμάσαι. Είχαμε... Το Kickoff ήταν το τραπέζι, δεν ήταν το ποδοσφαιράκι. Kickoff, όχι το... Α, όχι, εκείνο ήταν το World Cup. Εκείνο ήταν το World Cup το τραπέζι. Ντίνο Ντίνι, δεν λες ο ναι, ναι, μισό λεπτάκι, γιατί τώρα έχει κολλήσει το μυαλό μου. Θα σας πω ποια ήταν η εταιρεία παραγωγής. Καλησπέρα, Άγγελε, καλησπέρα. Λοιπόν, αφού δεν γράφετε άλλοι για το Gameathlon, θα δώσω στους 4 που γράψανε. Και κρατάμε τη μία για την Παρασκευή. Ναι, ωραία. Δίνουμε δηλαδή, σημειώστε λίγο ρε παιδιά, γιατί δεν έχω κάτι να σημειώσω. Είναι ο Κυριάκαρος. Σημειώνεις, Δημήτρη, στα δευτέρια σου εκεί. Μισό, γιατί... Το μόνο που τον... Α, βρήκα στυλό. Στυλαδόκολα. Στυλαδόκολα. Λοιπόν, στυλαδόκολα. Στυλαδόκολα. Λοιπόν, Κυριάκος. Το κασαπόχαρτο. Ναι, ναι. Λοιπόν. Βάλε και 5 κιλά κιμά. Λοιπόν, στον Κυριάκο. Ναι. Good job, Μάνος. Μερκούρης. Στην Τίνα Χατζηγιάννη. Τίνα Χατζηγιάννη. Και τέσσερις μου είπες. Τέσσερις, ωραία, αυτοί οι τέσσερις. Γιάννη έχει Fall Guys την Παρασκευή. Ναι. Έχει Fall Guys την Παρασκευή. Άμα ψήνεστε, μπείτε. Θα πέσει γέλιο. Θα παίξουμε όλοι μαζί multiplayer. Ο Γιάννης λέει: θέλω να δηλώσω δημόσια πως ο Κυριάκος είναι παιχταρά στο Mortal Kombat. Δεν ξέρω. Όπα! Ήρθε και ο πέμπτος. Και ο Νίο. Να το να. Έλα. Γεια σου, Θάνο. 7101, Gameathlon. Άρα, Νίο 7101, η Τίνα η Χατζηγιάννη, ο Κυριάκος, ποιος ο Μερκούρης. Από όλους. Ποιος Κυριάκος. Ο Κυριάκος, ο Κυριάκαρος, ρε φίλε, pole position. Ναι, ρε. Ωραία. Ωραία. Και Μερκούρης και Good Job Manos. Παιδιά, στείλτε μας. Είτε στο Messenger στη σελίδα, είτε στο Xbox, αν θέλετε κάντε με ad Sleepy Mule και στείλτε μου ένα μήνυμα. Θα χρειαστούμε email, ονοματεπώνυμο και ένα τηλέφωνο για να μπορέσει να σας στείλει η διοργανώτρια εταιρεία τις προσκλήσεις το email σας. Δεν τις έχουμε στα χέρια μας, θα τις στείλουν ψηφιακά. Άρα, σε κάποιο από όλα τα social media, όπου μας ακολουθείτε... Έτσι, έτσι, να μην πήγαινε χαμένο, Θάνο. Μπράβο, μπράβο. Όπου μας ακολουθείτε, στείλτε μας ένα μήνυμα με τα στοιχεία σας, για να μπορέσουμε να το προωθήσουμε. Μας έχουν δώσει deadline μέχρι και στις 25 έκτου να έχουμε στείλει τα στοιχεία. Ναι, και παιδιά, το μάθαμε προχθές το βράδυ. Εχθές ή προχθές μας στείλαν το email. Εχθές το πρωί, συγγνώμη. Εχθές το πρωί, που είχαμε ήδη σηκώσει. Όχι, δεν πειράζει, Κυριάκο. Απλώς θα πρέπει να μου δώσεις τα στοιχεία του ανθρώπου που θα την παραλάβει. Ακριβώς. Είναι ονομαστικές. Δεν ξέρω τώρα αν θα ζητάνε ταυτότητα στην είσοδο, δεν νομίζω. Αλλά θα είναι ονομαστικές. Τώρα, τι να σου πω, δεν βάζω το χέρι μου στη φωτιά. Μην γίνει καμιά μπέρδεμα. Καλύτερα να πάνε στα στοιχεία αυτού νου που θα τη χρησιμοποιήσει. Ναι, εντάξει, παιδιά, για να μην γίνει κανένα μπέρδεμα και έχετε πρόβλημα. Ναι, και όχι τίποτα. Δηλαδή, να μείνει τώρα απ' έξω ή να γίνει κανένα τζέρτζελο εκεί τώρα χωρίς λόγο, δεν έχει νόημα. Λοιπόν, όσοι θα πάρετε, οι 5 που θα πάρετε. Ο Νίο, του Νίο θα στα στείλω εγώ, μου τα στείλε μόλις. Του Θανάση. Αυτό ρε φίλε δεν είναι ταχύτητα. Αυτό είναι. Ονοματεπώνυμο, email και ένα τηλέφωνο. Σε περίπτωση που γίνεται οτιδήποτε να έχουμε να επικοινωνήσουμε. Εντάξει. Αυτά. Ακριβώς, ακριβώς. Να ευχαριστήσουμε πάλι την Gameathlon για την υπέροχη συνεργασία.
δεν μπαίνουμε χορηγή επικοινωνίας σε τυχαία πράγματα. Μπαίνουμε στοχευμένα. Είναι 2 με 3 Ιουλίου, Άγγελε. Ναι. Μπαίνουμε στοχευμένα. Είναι μια gaming γιορτή, παιδιά. Είναι μια gaming έτσι. Γιορτή. Ό,τι έχει σχέση γύρω-γύρω από το gaming. Τίποτα. Εμείς ευχαριστούμε, ρε παιδιά. Ναι, πλάκα κάνετε. Δεν, όλο είναι γύρω από εσάς, στο community πάνε. Όπως έχουμε δηλώσει ενδιαφέρον και για την Comic Con που θα γίνει, όταν θα έχουμε νεότερα θα σας ενημερώσουμε και γι' αυτό. Και μακάρι να γίνουν και άλλα event, μεγάλα event, να μπορέσουμε να και για το Xbox συγκεκριμένα, όπως γινόταν κάποτε τα Xbox Arena και πηγαίναμε και γουστάραμε και πορωνόμασταν, να ξαναγίνουν και αυτά για να βρεθούμε και εκεί πιο... αν δεν ανέβαινα για Maiden, όχι ρε, ανέβα για Maiden. Εννοείται. Ανέβα για Maiden. Ναι, με τις βενζίνες, τα διόδια πλέον δεν συμφέρει. Ρετρόπολης, το θυμήθηκα, Anko Software ήταν η εταιρεία που είχαμε κάνει την εξαγωγή στην Αγγλία εκείνη την εποχή. Α, ωραία. Άσχετο. Flashback. Το ψάχνα τόση ώρα που μίλαγε ο Ιωνάνης, γι' αυτό. Flashback. Λοιπόν, αυτά, ωραία, περιμένουμε τα... Έχουμε δηλαδή του Νίο, μου στείλε εμένα ο Μερκούρη στα δικά του, άρα περιμένουμε ωραία. Από την Τίνα, από τον Μάνο και από... Κυριάκος, Μάνος, Μερκούρης, Τίνα και καλά. Νίο. Και ο Κυριάκος με έχει, θα μου τα στείλει. Του Νίο τάχω, μου τα στείλε. Εντάξει. Λοιπόν, συγχαρητήρια, σας πολύ... περιμένω να σας δω από κοντά κιόλας. Ναι, θα τον δείτε από κοντά, παιδιά, όσοι πάτε. Και πέρα από αυτούς που πήραν τις προσκλήσεις και όσοι πάτε εκεί, θα είναι ο Δημήτρης εκεί. Για να μην χαθούμε, θα κρατάω ένα κόκκινο γαρίφαλο. Ροζ, ρε. Για να με γνωρίσετε. Ποιος είσαι, μωρέ, βουλιουκλάκι. Μια νάιλον τσάντα άδεια, ξέρεις. Θα μια μπλούζα ετοιμάζουμε που θα γράφει ανταγωνιστική κονσόλα. Ετοιμάζουμε πάρα πολλά, Μάνο. Απλώς είμαστε τώρα στη διαδικασία. Θα γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, Παρασκευή, Fall Guys. Θα γίνει καμός. Στις 9 και 4. 9 με 9 και 4 μπαίνουμε μέσα. 9 και 4. 9 σχολάω. 9 και 4. 9 και 4. Να πάρει και μια ανάσα. Όποιον βρείτε μέσα. Σαμς, τα gamer tag μας τα βλέπετε ακριβώς κάτω από τις μουτσούνες μας. Ακριβώς. Εδώ, για παράδειγμα το δικό μου. Είτε μένα, είτε του Σαμ δίπλα μου, είτε του Ιορδάνη από κάτω μου, Sleepy Mule. Γεια σου, Greek Freak, γεια σου. Ο Αντώνης δεν ξέρω αν θα μας θυμίσει με την παρουσία του. Δεν ξέρω αν θα προλάβω, παιδιά. Θα προσπαθήσω. Μακάρι. Ωραία. Μας προσθέτετε. Κάντε join. Αυτό. Στο πάρτι που θα είμαστε online. Οκ. Okay. Και μπαίνουμε μέσα και παίζουμε. Τζον, δοθήκαν οι προσκλήσεις. Άργησες λίγο. 5 λεπτάκια, 10. Καλησπέρα, Γιάννη. Δοθήκαν και οι 5. Δυστυχώς. Άρα, Παρασκευή έχουμε Fall Guys. Ακριβώς. Ο πάνω δεξιά φοράει μπλουζάρα. Ναι, ρε. Καλησπέρα, J-Steam. Καλησπέρα, καλησπέρα. αύριο βράδυ, Ναράκα, καλά το λέω ρε φίλε, πώς λέγεται. Ναι. Ναι, Ναράκα, stream, στο Twitch. Έχει κατεβεί ήδη, παιδιά. Όσοι δεν το έχετε κατεβάσει, κατεβάστε το. Ναι. Ναι, ο Δημήτρης ήταν σαν πολύ μίλησε σήμερα, όντως. Του πρέπει να του κόψω τον αέρα, Αντώνη. Σαν καλεσμένος υπεραδιάς ήταν, κάτι τέτοιο. Κοίτα, σήμερα δεν είχαμε guest. Σήμερα δεν είχαμε guest, οπότε δεν ναι. ήμουν στη γωνία κάτω τιμωρία. Ναι. Έτσι, νομίζω, γιατί... ναι, μπορείς, Τζον, νομίζω είναι μεταφέρει από... Και cross platform και cross gen, ναι. νομίζω είναι. Ναι. ναι. Ευχαριστούμε, GSTM, ναι. για το subscribe. Νομίζω μέσω του Epic Account τα μεταφέρει όλα. Ναι, νομίζω ότι έτσι το κάνει. Μην νομίζετε, το δοκίμασα εγώ. Έκανα παιχνίδι εγώ από το Xbox και μόλις το κατέβασα από το Epic Games στο PC, κατευθείαν μου είχαν φορτωθεί όλα τα πάντα μέσα. Ακόμα και το Pass που πήρα ήταν μέσα. GS Team, και εγώ το
το, σε λειτουργία και ο Δημήτρης είναι λειτουργικό το διάφανο. Είναι λειτουργικά τα original. Ο Δούκας δουλεύει απροβλημάτιστα. Ναι, άστο να δουλεύει μέρα νύχτα, 24 ώρες το 24ωρο, δεν καίγεται, δεν ζεματάει, δεν ζεσταίνεται, δεν παθαίνει τίποτα. Μερκούρι, πέσε στη θάλασσα κύριε λίγο να δροσιστείς. Έλα, έτσι. Δίπλα είναι, πέσε λίγο βούτα, κάνε μια βουτιά από κινητό. Αυτό μας έλειπε τώρα. Για ποιο πράγμα λέει? Για το Fall Guys να παίξει από το κινητό. Α, δεν έχει, το ψάξα. Άλλος από εκεί. Για τις δύσκολες ώρες της ημέρας. Και έρχεται τις επόμενες μέρες και Horror Night. Η Flashback Night θα γίνει Flashback Horror Night. Κάπως έτσι θα το συνδυάσουμε. Ή αλλιώς το σκατό στην κάλτσα. Ναι. Αντάπτορας που να παίζει σε HDMI. Υπάρχει. Νομίζω υπάρχει για το original. Από RCA σε HDMI υπάρχουν πολλοί αντάπτορες. Παιδιά, θα πάρετε τηλέφωνο το Electronics World, που είναι χορηγός στην... Έχουμε και στα σχόλια και παντού. Ναι, άμα ψάξετε λιγάκι και στο Facebook, και πάνω εδώ πέρα τώρα τρέχει από πάνω μου. Θα το δείτε. Μπείτε μέσα ή μέσα από το site ή πάρτε ένα τηλέφωνο καλύτερα. Μιλήστε ή με τον Γιώργο ή με τον Νίκο που είναι εκεί στο κατάστημα και θα σας εξυπηρετήσει. Πείτε ότι είστε και από το Xbox Ελλάς για να πάρετε και το 7% το κουπόνι. Να πάρετε και την έκπτωση. Μπορείτε να βρείτε οτιδήποτε θέλετε από τέτοιου είδους καλωδιάκια, ανταπτοράκια, γκατζετάκια, όλα αυτά τα αυτά, θα τα βρείτε εκεί. Λοιπόν, αυτά και άλλα πολλά. Ο Αντώνης ήταν ήρεμος σήμερα, τον αφήσαμε σε διχάνερα. Δεν είχε λόγο να συγχυστεί σήμερα γι' αυτό. Γιατί να συγχυστεί ρε φίλε, μια ωραία παρέα είμαστε. Όχι λοιπόν, από εμάς. Α, από κανένα post, Twitter, κανένας ψυχάκια. Πώς το λέγανε εκείνο το δημοσιογράφο του God of War, όχι δημοσιογράφο, όχι, God of War, το developer, πώς το λέγανε. Δεν χρειάζεται λοιπόν, ένα όνομα. Ωραία. Αρχίσαμε με γέλιο με το fighting που έκανε ο Δημήτρης με την καρέκλα. Θα κλείσουμε με γέλιο. Κλείνουμε και με γέλιο. Να σας ευχαριστήσουμε όλους πάρα πολύ για την παρέα και σήμερα. Να ευχαριστήσουμε την Gameathlon για τις προσκλήσεις. Να πούμε στα παιδιά να περάσουν καλά όσοι πάνε, να το ευχαριστηθούν, να το χαρούν, να βγάλουν φωτογραφίες, να μας στείλουν φωτογραφίες. Στείλτε μας παιδιά τα στοιχεία, μην χάσουμε το τέτοιο, το deadline. Έχουμε το deadline. Ωραία. Σήμερα αύριο το πολύ στείλτε το για να σας στείλουμε τις προσκλήσεις. Να τα στείλουμε στη διοργανώτρια να σας στείλει τις προσκλήσεις. Αυτή είναι η σωστή σειρά. Ναι, σωστά. Ωραία. Email, ονοματεπώνυμο, τηλέφωνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε την Παρασκευή στο Twitch και με Fall Guys. Να πούμε... σήμερα όσοι ήσασταν στην ομαδική, θα είδατε ότι κάναμε μια προσπάθεια με το, με το live του Facebook με τον Δημήτρη. Τα καταφέραμε μετά από πολλές αποπειρές. Να κάνουμε τις ανακοινώσεις εκεί. Θα το παλέψουμε λίγο με το Facebook, να δούμε πώς θα το κάνουμε, να κάνουμε και ανακοινώσεις και εκεί, ώστε να είναι λίγο πιο interactive η τέτοια. Τουρνουά FIFA, εννοείται, αύριο μπαίνει. Περίμενα, λέω, καθυστερώ, κάνω stall τόση ώρα. Τόση ώρα κάνω stall, Γιάννη. Γιάννη, τόση ώρα κάνω stall. Μας καθυστερήσανε πολύ, αλλά τουλάχιστον το βάλανε. Ναι. Γιάννη, περιμένουμε την ανάρτηση να τη σηκώσουμε και εμείς στο Xbox Ελλάς, πώς θα ρέτει να τη βάλουμε. Απλώς θέλω να δω τι τουρνουά θα είναι. Γιατί Γιάννη, σκέφτομαι ένα concept, απλώς θέλω να το συζητήσουμε, να φτιάξουμε ένα team Xbox Ελλάς, που είμαστε άμπαλοι. Εντελώς.
με ένα team Green Cape Pass Tournaments που είστε, που Αναγία μου βοήθα, και να παίξουμε φιλικά. Να παίξουμε έτσι παιχνιδάκια, δεν ξέρω. Έτσι μου ήρθε μια αναλαμπή προχθές. Live, αλλά θέλω fair play. Όχι να μας ξεκινήσετε έτσι. Στα 5 σταματάμε και παίζουμε πασούλες. Ναι, στα 5 πέντε... κουίτα, ας πούμε, κάπως έτσι. Πρόσεξε, τώρα λέει να πει ανάρτηση. Ναι, το ξέρω τι ομάδα έχετε στο FIFA, Γιάννη. Το ξέρω τι ομάδα έχετε, γι' αυτό το λέω. Σεβασμός λίγο εδώ. Πόσους λέγανε οι Ορνάνοι που παίζανε στα παλιά. Ρε. Οι Τσόγλανοι, μπράβο, ναι. Έπαιζα κι εγώ, ρε, ήμουνα κάποτε. Πριν σταματήσω να το αγοράζω το FIFA. Έχω να παίξω ποδοσφαιράκια το 2006. Ναι. Λοιπόν, αυτά ήταν τα νέα της Λοξάνδρας, όπως έλεγε και κάποτε παλιά. Και προς της γιορτής του μπαμπά που είχαμε την Κυριακή, χρόνια πολλά σε όλους τους μπαμπάδες. Εσύ ο Φιλ Σπένσερ. Ναι, έχω τον μπαμπά μας, τον μπαμπά τους, τον μπαμπά σας, τον μπαμπά όλων μας. Έχει παιδιά ο Φιλ Σπένσερ. Έχει. Έχει, αλλά είναι υγιώστας ο άνθρωπος. Και μόλις το πόσταρ, ρε φίλε, εντάξει, μόλις το πόσταρ σε έκανε tweet. Ελάτε! Τώρα ειδοποίηση. Λοιπόν, καληνύχτα. Καλό βράδυ, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καληνύχτα, παιδιά. Και Spartans out.